Εκκλησιάζωσε το Αριστοφάνη, μέρος πρώτον. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, επισκεφτείτε τη σελίδα LibriVox.org. Εκκλησιάζωσε το Αριστοφάνη σε μετάφραση Δημητρακόπουλου, μέρος πρώτον. Η σκηνή παριστά οδό απόκεντρο και σκοτεινή. Οικίε, τινές, χαμηλέ, φαίνονται κατά σειράν. Εξ απόψεως η Ακρόπολη μετά του Παρθενώνος. Είναι νύχτα. Σκηνή πρώτη. Πραξαγόρα εξέρχεται με τα προφυλάξεως εκ της οικίας της, κρατούσα λίχνον αναμένο, τον οποίο τοποθετεί τιμός λίθου και ομιλεί προς αυτόν. «Ω φως λαμπρό του λίχνου μου, που στον τροχό τον πλάσανε, κι ύστερα ψηλά στο σπίτι τον κρεμάσανε. Λίχνε, θα επώ την τύχη σου και την καταγωγή, βγαλμένος από τον τροχό, που ζύμωσε τη γη, χύνησαν χτίνες λαμπερές, η λαδερή σου μύτη λαβαίνει όλες τις τιμές του ήλιου μες στο σπίτι. Λοιπόν το φως σου χύνε, σ' ό,τι μαζί του είναι, τα μυστικά μας έχουν και όλα τα κρυμμένα, σε φανερωμένα. Γιατί ποτέ δεν κρύψαμε από το δικό σου μάτι τις τάσεις που λαβαίνουμε πάνω στο κρεβάτι, ούτε μπορέσαμε ποτέ μες στα κρυφά μας δώματα να κρύψουμε από το μάτι σου τα ντούρα μας στα σώματα, και κάθε μας κρυφή μεριά φωτίζεις μοναχός σου, και όπου τρίχες μας ανθούν και αλλοκοπούν στο φως σου. Και όταν από τους άντρες μας κρυφά στις αποθήκες πάμε για φρούτα και κρασί, πάντα μπροστά μας βγήκες. Και μολονότι εγκληματείς μαζί μας τόσους χρόνους, ποτέ δεν το μαρτύρησες λιχνάρι στους γειτόνους. Γι' αυτό θα μάθεις σήμερα, αγαπητό Καντήλι μου, ότι συμφωνήσαμε εγώ και κάθε φίλη μου στο Σκύρον την πανήγυρη. Μα βλέπω ερημιά και από όσες καρτερών αρθού δεν φαίνεται καμιά. Κοντεύει όμως η αυγή και είναι χρέος η Βουλή πρωί-πρωί να βγει. Και πρέπει να προφθάσουμε τις έδρες τους να πιάσουμε. Και κάποτε ο Φυρόμαχος είπες για αυτές πως πρέπει οι πόρτες όταν κάθονται κανείς να μην τις βλέπει. Τι να συμβαίνει άραγε, μήπως δεν είχαν έννοια να ράψουν τα γένια που είπαμε να φέρουμε, ή μήπως δεν μπορούν να κλέψουν τα φορέματα που άντρες τους φορούνε. Μα βλέπω ένα φως εκεί που φθάνει γάλι, μήπως είναι άντρας που έρχεται, εγώ το στρίβω πάλι. Διατίθεται να παραλάβει το λίχνον και να φύγει. Έρχεται αριστερόθεν η πρώτη γυνή, φέρουσα λίχνον. Περιβολή ανδρική αναχείρας με τα πλαστή γενιάδα και βακτηρία. Μονόλογος τούτος της Πραξαγόρας πρέπει να απαγγέλλεται υπό το ηθοποιείο όσον ιον τύπο ποδός, διότι δια τούτου παροδεί και σατυρίζει ο Αριστοφάνης το ύφος των τραγικών ποιητών. Σκηνή Β. Πραξαγόρα και κατά μικρόν γυναίκες αλφαβήτα γαμαδέλτα κτλ. Πρώτη γυνή. Ώρα να τραβήξουμε λοιπόν για τη Βουλή. Τώρα για δεύτερη φορά ο Πετίνος λαλεί. Πραξαγόρα. Εγώ σας καρτερούσα και όλη νυχτή στα μάτια μου να κλείνω δεν μπορούσα. Στάσου τώρα μια στιγμή για να ειδοποιήσω και τη γειτόνισσα από εδώ και να της γρατζουνίσω την πόρτα με τον ήχη μου και εκείνη να το στρίψει χωρίς να νιώσει ο άντρα της τη νύχτα πως θα λείψει. Εκτελεί μετά στιγμή να ανοίγει τη θύρα και εξέρχεται με τα προφυλάξεως η δεύτερη γυναίκα. Κρατούσα γένια ράβδα ενδύματα και υποδήματα αντρικά στις χείλες. Δεύτερη γυναίκα. Την ώρα που σε άκουσα να γρατζουνά στη θύρα, φορούσα τα παπούτσια μου γιατί αυτός που πήρε και είναι σαλαμίνιος ο άντρας μου, φιλτάτη, γερό κουπί μου τράβαγε τη νύχτα στο κρεβάτι. Έτσι δεν ήταν δυνατό να κοιμηθώ σημά του και τώρα μόλις βούτυξα και αυτό το φόρεμά του. Πρώτη γυναίκα. Να τώρα βλέπω που έρχεται εδώ και η Κλιναρέτη και η Σωστράτη, έρχεται μαζί και η Φιλενέτη. Καταφθάνουσε η βαθμιδόπολη γυναίκες ομού φέρουσε ανακύρα σε δήματα ανδρών. Πραξαγόρα ερχόμενη προς αυτάς, ελάτε γρήγορα κι εσείς γιατί ορκίστη η λύκη, πως όποια θα έρθει η στερινή θα φάει καταδίκη και φοβερή αλήθεια 3 μπότσες άδολο κρασί και ένα στα ονείρα ευήθεια. Πρώτη γυναίκα. Να και τους εμικηθίωνος η μελιστήχη πάλι που τις αρβίλες στις πλατικές σταυρός της έχει βάλει. Πραξαγόρα, θαρώ πως είναι μόνη αυτή που ησυχία βρήκε τη νύχτα τον άντρα της και τόσκασε και δίκαια. Δεύτερη γυναίκα. Καλέ δεν βλέπετε από εκεί και αυτή η γευσιστράτη του ταβερνιάρη που έρχεται με ένα κερί τρεχάτη. Πραξαγόρα, να και η φιλοδωρήτενα, να και η χεριτάδη. Βλέπω κι άλλες που έρχονται ολόκληρο κοπάδι. Όλο το άνθος δηλαδή της πόλεως. Εισέρχεται πλήθος γυναικών οι οποίες σχηματίζουν εκατέρωθεν τα δύο τμήματα του χορού. Τρίτη γυνή ερχόμενη ταχαίως. Πόσο φιλτάτη εκοπίασα ώσπου να ξετρυπώσω γιατί έφαγε ο άντρας μου όσο σαρδέλες είχα το βράδυ και βουνήγηκε την είχατα από το βήχα. Πραξαγόρα, καθίστε τώρα που είστε εδώ να σας ρωτήσω και να εδώ αν ίσως και εκτελέσατε
τα προμελετημένα στο σκυρόν την πανήγυρη. Τέταρτη γυναίκα. Όσο δε για μένα έχω τις αμασχάλες και από δάσος πιο πυκνές τις τρίκες και μεγάλες, κατά τη συμφωνία μας. Έκαμα κι άλλο ακόμα. Όταν πήγε ο άντρας μου στην αγορά, το σώμα πασάλιψα και στάθηκα στον ήλιο όλη μέρα. Πέμπτη γυναίκα. Μα το ξηράφι πέταξε από το σπίτι πέρα και τρίκες άφησα και εγώ στο σώμα μου να βγάζω. Πόσο είναι δυνατό, γυναίκα, να μην μοιάζω. Πραξαγόρα, έχετε και τα γένια σας που όταν θα μπορέσουμε να συναχθούμε, είπαμε πως όλες θα φορέσουμε. Τέταρτη γυναίκα. Ωραία γένια έφτιασα και εγώ, μα την εκάτη. Πέμπτη γυναίκα. Και εγώ πολύ καλύτερα και από το επικράτη. Πραξαγόρα, και εσείς τι λέτε? Τέταρτη γυναίκα. Σύμφωνες και με την ίδια γνώμη. Πραξαγόρα, βλέπω λοιπόν πως κάματε και όλα τα άλλα ακόμα και πήρετε όπως είπαμε λακωνικές κουντούρες και ανδρικά φορέματα και ανδρικές μακούρες. Έβδομη γυναίκα. Και εγώ πήρα μία από του ξυλοκουβαλητή εκείνον το λαμία την ώρα που κοιμότανε. Πραξαγόρα. Φαίνεται αυτή τον κάνει που όταν τη φορτώνεται στους ώμους όλο κλάνει. Πρώτη γυναίκα. Μα το Θεό ανέφερνε του άργου το τομάρι που έχει τα μάτια τα πολλά, μπορούσε να την πάρει κι όλο να βγάλει στη βοσκή των Δήμων Αθηναίων. Πραξαγόρα, ελάτε τι θα κάνουμε να πούμε τώρα πλέον όσο τα αστέρια φαίνονται στον ουρανό να λάβουν. Για τη Βουλή όπου εμείς και οι φίλες όλες θα βγουν πρέπει να γίνει το πρωί. Πρώτη γυναίκα. Ώστε ματοδία τα αστέρια μας θα πάρουμε μπροστά στα Βρετανία και κάτω από το βράχο της Πνικός. Η γυνή εισέρχεται κρατούσα η Λακάτιν και ενίδουσα Μάλιον. Την ώρα μη χάνω, πήρα και τούτα τα μαλλιά μες στη Βουλή να ξάνω. Πραξαγόρα ενεργή. Γεμάτη να είναι η Βουλή και λόγου της να ξένει, τι λες δυστυχισμένη? Όγδο γυναίκα. Βέβαια, άμα την άρθεμη μαζί με αυτή πηγαίνω. Και τάχα τι χειρότερα θα ακούσω και αν θα ξένω, είναι τα παιδάκια μου γυμνά. Πραξαγόρα, καταλαβαίνεις τι κάνεις? Να πας κι εσύ να ξάνεις την ώρα που δεν πρέπει κανένας ίχνος γυναικός επάνω μας να βλέπει? Καλά θα την παθαίναμε αν έβγαινε καμιά και ανδρασκελώντας τα σκαμιά τη φούστα της να ανοίξει και στη γεμάτη τη Βουλή το πράγμα της να δείξει. Αν όμως πάμε πιο μπροστά τις θέσεις μας να πιάσουμε, χωμένες μες στα ρούχα τους όλους θα τους γελάσουμε και εκεί που θα καθίσουμε και γένια θα κολλήσουμε, ποιος δεν θα πει πως είμαστε σαν άνδρες στην Αράδα? Και ο στρατηγός Αγύριος που είχε τη γενιάδα του προνόμου εκρίθηκε το ίδιο και καλύτερα, κι όμως γυναίκα ήτανε και λόγω του πρωτήτερα. Και τι μεγάλα πράγματα κάνει στην πόλη τώρα, έτσι λοιπόν θα κάνουμε κι εμείς καλό στη χώρα. Και απ' αύριο η τόλμη μας αν πάει κατευχή και πάρουμε στα χέρια μας του τόπου την αρχή, γιατί καθώς το φτιάνουμε αυτό το τόπο πια ούτε πανιά τον πάνε μπρος, μα ούτε και κουπιά. Όγδοη γυναίκα. Μα το γυναικοπάζαρο πώς θα μπορέσει πάλι και ρήτορες να βγάλει? Πραξαγόρα, και στις γυναίκες ρήτορες μπορεί κανείς να βρίσκει. Λένε πως και οι πούστιδες εκείνοι είναι ανίσκοι βγαίνουν όλοι οι ρήτορες και από τους εκλεκτούς. Μήπως και εμείς δεν κάνουμε την ίδια δουλειά με αυτούς? Όγδοη γυναίκα. Δεν ξέρω κακομοίρα, μα γίνονται πολλά κακά εκεί που λείπει πείρα. Πραξαγόρα. Γι' αυτό και μαζευτήκαμε λοιπόν σε αυτόν τον τόπο για να προμελετήσουμε γειτόνισες στον τρόπο. Κάμετε γρήγορα λοιπόν τα γένια να κολλήσετε όσο σας σχεδιάσετε πως πρέπει να μιλήσετε. Έβδομη γυναίκα. Προς την όγδοη γυναίκα. Κουτί, και ποια είναι από εμάς όπου δεν έχει γλώσσα που να μην κόβει τόσα? Πραξαγόρα, βάλε τα γένια καθεμιά την ώρα της μηχάνη και ας γίνει άνδρας. Εγώ θα βάλω το στεφάνι και η γένια θα κολλήσω. Αν ίσως μου κατέβει μπροστά σας να μιλήσω. Εκτελούν όλες. Δεύτερη γυναίκα. Γλυκά μου Πραξαγόρα, σκέψου καημένη τώρα, αστεία κάπως φαίνεται η γενιάδα αυτή. Πραξαγόρα, αστεία και γιατί? Δεύτερη γυναίκα. Εφαρμόσα τη γενιάδα. Μα έτσι με τα γένια μας και σαγωνοδεμένες, μοιάζουμε όλες με σουκιές από τη φωτιά καημένες. Πραξαγόρα, λαμβάνουσα έφος κωμικό σοβαρόν. Ο υπηρέτης του βωμού τη γάτα αστριγυρίσει και ας έβγει με το αίμα της τις έδρες να ραντίσει. Αρυφάδη σώπασε και λόγω ποιος θα βγάλει? Εγώ, λέει η όγδοη γυναίκα. Πραξαγόρα, λαμπρά ένα στέφανος και βάτω στο κεφάλι. Όγδοη γυναίκα. Εκτελούσα. Να με λοιπόν. Πραξαγόρα. Μίλησε. Όγδοη γυναίκα. Έτσι το λες εσύ? Πώς θα μιλήσω δηλαδή? Προτού να πιω κρασί? Πραξαγόρα. Για δες κρασί θέλει να πιει. Και βέβαια γιατί φορώ στεφάνι βρε κουτί. Πραξαγόρα. Φύγε από εδώ εσύ τρελή, γιατί τα ίδια φαίνεται θα φτιάσει στη Βουλή. Όγδοη γυναίκα. Γιατί παρακαλώ, γιατί δεν πίνουν στη Βουλή και αυτοί? Πραξαγόρα. Είσαι βεβαία πίνουμε στη Βουλή που πάνε? Όγδοη γυναίκα. Και από το καλύτερο κρασί με τη θέρου φάνε. Και αυτό και κάθε απόφαση που από τη Βουλή μας βγαίνει όταν μεθούν είναι και αυτοί σαν τούτους μεθυσμένοι.
Όμα το δια το Θεό ρουφάνε σου το βεβαιώ, και ποια θα ήταν η αφορμή τέτοια κακά να γίνουνε, αν ίσως στη Βουλή κρασί δεν βρίσκανε να πίνουνε. Μα μεθυσμένοι κάθονται και βρίζονται και βρίζουνε, και οι τοξότε μπαίνουν στη μέση και χωρίζουνε, και σπρώχνουνε και σπρώχνουνε, και τους μπεκρίδες διώχνουνε. Τράβα και κάτσε κάτω εσύ, είσαι κολοκυθένια, είπε η Πραξαγόρα. Όγδοη γυναίκα, μα το Θεό θα το ήθελα να μείνω δίχως γένεια, γιατί θα σκάσω από του κρασιού τη δίψα τη μεγάλη. Φεύγει. Πραξαγόρα, μήπως έχεις όρεξη να ρητορέψει άλλη? Τρίτη γυναίκα, εγώ. Πραξαγόρα, εμπρός του λόγου σου, βάλτε το Στεφάνια αυθορή, γιατί και η ώρα προχωρεί. Μίλησε εσύ λοιπόν καλά, στάσου σαν άνδρα αλτούρα και στήριζε το σώμα σου καλά με τη μαγκούρα. Τρίτη γυναίκα, στεφανωμένη, λαμβάνωσα το λόγο. Ήθελα άλλη να έβγαινε ρητόρισα πρωτύτερα, να αγόρευε καλύτερα, στην άκρη να καθίσω. Αλλά εγώ τουλάχιστον ποτέ μου δεν θα αφήσω, γιατί δεν είναι καλή δουλειά να ανοίγω μόνο για νερό τους λάκους μέσα στα καπηλιά. Δεν το φρονώ, μάθεις θεές, Πραξαγόρα. Μάθεις θεές που τρέχεις δυστυχισμένο θηλυκό. Το νου σου που τον έχεις? Τρίτη γυναίκα. Μπα σφάλμα έκανα και πιο, εγώ δεν ζήτησα να πιω. Πραξαγόρα, όλα τα είπες μια χαρά, μα στις θεές ορκίστηκες άνδρας εσείς. Πώς μίλησες με λέξεις γυναικίστικες? Τρίτη γυναίκα. Ναι, μα τον Απόλλωνα. Πραξαγόρα, πάψα και εσύ τη λίμα, γιατί εγώ για τη Βουλή δεν κάνω ούτε βήμα. Αν ίσως δεν προγυμναστώ. Τη αφαιρεί το Στέφανο από το κεφάλι. Τρίτη γυναίκα. Φέρ το Στεφάνι πίσω, τώρα μελέτησα καλά και θα το ξαναρχίσω. Λαμβάνει το Στεφάνι εκ νέου και τη στάση του ρήτορα. Εγώ λοιπόν, γυναίκες μου, Πραξαγόρα, γυναίκες η φορά σου, τους άνδρες πάλι κοπανάς που βλέπεις μπρος σου. Τρίτη γυναίκα, στάσου, μου φάνει τον επίγονο πως είδα από πίσω και με τις γυναίκες νόμιζα πως πρέπει να μιλήσω. Πραξαγόρα, γκρεμίσω από αυτού και εσύ και κάθισε πιο κήθε. Θα πάρω εγώ το Στέφανο και θα μιλήσω. Ήθε. Την προσευχή μου ήθε να ακούσουν του ουρανού και να επιτύχουν όλα αυτά που μου ήρθαν στο νου. Αν έρχεται επί του λίθου και αγορεύει. Αγαπώ κι εγώ τον τόπο όπως εσείς ο άντρες όλοι, και γι' αυτό δεν υποφέρω όσα γίνονται στην πόλη. Είναι όλοι οι άρχοντες μας παλιαθρόποι πέρα-πέρα, και αν φανεί κανείς πως είναι αγαθός για μιαν ημέρα, θα είναι μασκαράς για 10. Σ' άλλον εδώ και στη θέση, αλλά θα έχεις απ' του χείρου στα χειρότερα θα πέσει. Δύσκολο κανείς να βάλει νου και φρόνηση με λόγια σε ανόητο κεφάλι. Σεις φοβήστε πάντα όσους την αγάπη τους σας δίνουν, και όλο γλύφετε εκείνους που πάντα σας προδίνουν. Ήταν εποχή ο άντρες που βουλές δεν λειτουργούσαν. Τον αργύριο εν τούτης να τον βρίζουν δεν αργούσαν. Τώρα που έχουμε βουλή, επενώνουν αυτό που δίνει τον παρά το πιο πολύ. Και όποιος μερδικό δεν παίρνει, κρίνει άξιο θανάτου, όποιον βουλευτάς πληρώνει να κερδίζει τη δουλειά του. Πρώτη γυναίκα, στην Αφροδίτη μίλησες με φρόνηση μεγάλη. Πραξαγόρα, την Αφροδίτη έπιασε συστικισμένη πάλι. Λαμπρά θα τα κατάφερες και στη Βουλή επάνω, το ίδιο αν σου ξέφευγε. Πρώτη γυναίκα, μπα δεν το ξανακάνω. Πραξαγόρα. Το νου σου και φορές πολλές μη συνηθίσεις να το λες. Εξακολουθούσα την αγόρευσή της. Όταν καμιά συμμαχία για την πόλη συμφωνεί, το έλεγαν πως αν δεν γίνει συμφορά τρανή θα ήτο. Και όταν γινόταν πάλι έπεφταν σε στενοχώρια και σε απελπισιά μεγάλη. Και από τους ρήτορες κανένας, ή για το ένα ή για τ' άλλο συμβουλή αν είχε δώσει, πάθαινε κακό μεγάλο. Ο φτωχός όπου για φόρο ούτε ένα λεφτό δεν δίνει, σκούζει πάντα πως ο στόλος πρέπει άφευκτα να γίνει. Από τ' άλλο δε το μέρος πλούσιοι και οι γεωργοί που έχουν παρά και γη δεν το θέλουν. Είχες πρώτα με τους Κορινθίους γίνει άσπονδος εχθρός, το ίδιο σε μισούσαν και εκείνοι. Τώρα έχουν στο νου φίλοι σου να γίνουν. Τώρα φίλους τους κι εσύ γεννού Αργίος ο δημαγωγός, που είναι σοφός και φρόνιμος, είναι αμαθής και είναι για σας σοφός ο Ιερώνυμος, εκείνο το κορόιδο που σας τα κάνει ρόιδο. Συ λοιπόν είσαι ο Δήμε, η αιτία όλου τούτου που μοιράζεται το χρήμα και του δημοσίου πλούτου και κοιτάτε ιδιαιτέρως τι κάθε ένας θα μπορέσει να τραβήξει κατά μέρος. Και υπολείται όλοι οι μπούφοι να κυλιώτε από δόθε και από εκεί σαν κλωτσοσκούφι. Αν σε μένα θα πιστείτε, έχετε καιρό ακόμα και μπορείτε να σωθείτε. Σας προτείνω λοιπόν τώρα να εμπιστευτείτε όλοι στις γυναίκες μας στη χώρα, που τις έχουμε επιστάτες και ταμείες μέσα στο σπίτι. Πρώτη γυναίκα, έβγε, μα το δία. Δεύτερη γυναίκα, πέστα συμπολίτη. Πραξαγόρα, πόσο είναι η γυναίκα από τον άντρα πιο καλή θα σας τα αποδείξω τώρα. Πρώτον πλένει το μαλλί πάντα σε θερμό νερό, σύμφωνα με αυτό το νόμο που ήταν στον παλιό καιρό. Και ποτέ δεν θα τη δείτε τη γυναίκα κατά πόδα να πηγαίνει με τη μόδα. Αν των Αθηνών η πόλη ήθελε να ακολουθεί σε ό,τι κάνουν οι γυναίκες, δεν θα είχε και σωθεί. Και αν δεν είχε τέτοια νόσο να μας ξεφωνίζει τάχα και μια μόδα κάθε τόσο. Οι γυναίκες όμως
πρώτα κάθονται και τηγανίζουν, όπως πρώτα με τη στάμνα στο κεφάλι τους γυρίζουν, όπως πρώτα θεσμοφόροι τρέχουν στο πανηγύρι, όπως πρώτα ξεροτρίβει η καθεμιά τον οικοκύρη, όπως πρώτα τους γαμιάδες μες στο σπίτι κρυφοβάνουν, όπως πρώτα τους μεζέδες τους καλύτερους τους φτιάχνουν, όπως πρώτα κρασοπίνουν και περνούν ζωή και κότα και επιτέλους το γαμίσι τους αρέσει όπως πρώτα. Εις αυτές λοιπόν ο άντρες ας αφήσουμε τον τόπο, δίχως πλέον να ρωτάμε για να μάθουμε τον τρόπο όπου θα δικηθούμε. Αλλά τούτα να σκεφτούμε, ότι σαν καλές μανάδες θα σκεφτούν εκείνες πρώτες να βρουν τρόπο για να σώσουν τους δικούς των στρατιώτες, και άλλη πια αν όχι η μάνα θα φροντίσει να στείλει στο παιδί της κουραμάνα. Μόνον η γυναίκα ξέρει τον παρά να κομποδένει και ποτέ στην εξουσία δεν βγήκε απατημένη. Γιατί αυτή ξέρει τον τρόπο με τα λόγια τα μεγάλα να πατάει και τον άντρα. Άφησε τα πια και τα άλλα. Αν πιστείτε σ' όσα είπα και μ' ακούσετε και εμένα, θα περάσετε πολύ τη ζωή ευτυχισμένα. Κατέρχεται του λίθου. Πρώτα γυναίκα. Ω Πραξαγόρα μου, γλυκά τα είπες μια χαρά και όλα αυτά που τα μάθες στο χείμου, Πραξαγόρα. Μια φορά με στις φευγάλες στον καιρό, όπως και άλλες βγήκα και έμεινα με τον άντρα μου εκεί κοντά στην πνίκα. Άκουγα το λοιπόν εκεί παρλάτες κατά κόρον και έτσι την έμαθα και εγώ την τέχνη των ρητόρων. Πρώτη γυναίκα. Αφού λοιπόν ρε αδελφή αδίκως δεν εγίνει και σπουδαία και σοφή, σε κλαίγουμε από σήμερα και στρατηγό μεγάλη. Αν τα πετύχεις όλα αυτά που σου ήρθαν στο κεφάλι, μα αν πληρωθεί ο κέφαλος και πεταχθεί μπροστά σου και πει ότι με αυτά που λες δεν είσαι στα σωστά σου, τι θα του πεις παρακαλώ? Πραξαγόρα, θα πω πως σε τρελάθη. Πρώτη γυναίκα. Δεν είναι δα πρώτη φορά που ο κόσμος θα το μάθει. Πραξαγόρα, πως είναι υποχονδριακός. Πρώτη γυναίκα. Καθένας πια το βλέπει. Πραξαγόρα. Θα του πω πως φέρνεται στην πόλη όπως πρέπει, μα φτιάνει πια τα άσχημα. Πρώτη γυναίκα. Κι αν σε κοροϊδέψει και ο Νεοκλίδης ο Τσιμπλής, τι θα του πεις? Πραξαγόρα, να στέψει και σαν μπορεί ευκόλως σας διακρίνει τη μεριά πουν του σκυλιού ο κόλος. Πρώτη γυναίκα. Κι αν σου φτιάσουν τη δουλειά, Πραξαγόρα, τι λόγος, να δάει η ώρα, θα το δεχτώ, όσο γι' αυτό είμαι δασκάλα τώρα. Πρώτη γυναίκα. Και αυτό δεν το σκεφτήκαμε. Αν έλθουν οι τοξότα και σε μαλλιοτραβήξουν, σαν τι θα κάνεις τότε? Πραξαγόρα, δεικνύουσα τον τρόπο της αμήνης. Να, θα τους πρόξω έτσι με δύναμη μεγάλη. Αλλά στη μέση έννοια σου κανείς δεν θα με βάλει. Πρώτη γυναίκα. Και τέλος, αν σε πιάσουνε, τους λέμε και σε αφήνουν. Όγδοη γυναίκα. Αυτά που θυμηθήκατε μπορούν λαμπρά να γίνουν. Μα αυτό δεν το σκεφτήκαμε. Και πώς θα θυμηθούμε τα χέρια να σηκώσουμε εκεί που θα βρεθούμε, αφού συνηθίσαμε τα σκελιά να σηκώνουμε? Πραξαγόρα, το πράγμα είναι δύσκολο, αλλά το κατορθώνουμε. Πιο εύκολα να γίνει, αρκεί το ένα μπράτσο μας ολόγυμνο να μείνει. Εμπρός λοιπόν τα ρούχα σας, σηκώστε τώρα φίλες, περάστε τις λακωνικές στα πόδια σας αρβίλες. Και δέστε όπως είδατε τους άντρες να τα δένουν, όταν στην πόρτα βγαίνουν ή στη βουλή πηγαίνουν. Και όταν τα αυτά γίνουν με τη σοφή σας έννοια, κολλάτε και τα γένια. Και όταν καλά τα δέσετε αυτά τα ρούχα των ανδρών που κλέψατε, φορέσετε ένα τραγούδι βλάχικο, αρχίζετε σαν γέρι και προχωρείτε ψέλνοντας με το ραβδί στο χέρι. Δεύτερη γυναίκα. Καλά τα λες, σας πάμε μπρος εμείς οι πιο μεγάλες, γιατί στην πνίκα θα έρθουνε από τους αγρούς και άλλες. Πραξαγόρα, γρήγορα κάμε το όμως, γιατί είναι και ένας νόμος. Όσοι στην πνίκα για να πάνε πρωί-πρωί δεν έβγουν, ούτε που αλλού και δεν βαστούν, στα χέρια τους σαν φεύγουν. Γυναίκες μεταφραζόμενοι σε άντρες. Χορός. Έφτασε η στιγμή ο άντρες στη γραμμή και ξεκινάτε. Τούτο πάντοτε να λέτε και ποτέ μην το ξεχνάτε. Είναι ο κίνδυνος μεγάλος αν μας πιάσουν στη φάκα να σκαρώνουμε τη νύχτα στο σκοτάδι τέτοια φιάκα. Πρώτο ημιχώριο. Πάμε στη Βουλή, ο άντρες το πιστό του θα το χάσει, όπως είπε ο νομοθέτης. Όποιος το πρωί δεν φτάσει σκονισμένος, τσιμπιασμένος και μαχταίνει στα μαλλιά και χωρίς να φάει άλλο παρά μόνο σκορδαλιά. Σμίκρινε χαριτωμένη και εσύ δράκη ξεκινάτε, και ό,τι πρέπει μην ξεχνάτε, μήπως σας φύγει λόγος που στο πράμα δεν συμφέρει, και όταν πάρει ο καθένας και το σύμβολο στο χέρι και καθίσουμε στις έδρες σοβαρά και στην αράδα, θα ψηφίσουμε ό,τι θέλει κάθε μια μας φιλενάδα. Ό,τι λάθος πω φίλος ήθελα να πω. Δεύτερο ημιχώριο, δεικνύω προς αριστερά. Έχει από εκεί το νου σας, πρόκειται τους να φύγουν όσοι άρχον από την πόλη νύχτα και προτού να ξημερώσει μόνο το μισθό να πάρουν και να κάτσουν να λιμάρουν.
Γιατί οι βουλευτές μας πρώτα είχαν έθιμο καλό και κανένας δεν τολμούσε να ζητήσει οβολό. Και όλοι πέραν μαζί του στον καιρό του Μυρονίδη ένα σκι νερό, ψωμάκι, 3 ελιές και ένα κρομμύδι. Σήμερα για να σκεφτούν στις πατρίδας τους καλό θέλουν και μεροδούληλες και κουβαλούν πυλό. Απέρχονται οι γυναίκες και ο χορός προς αριστερά μεταφιεσμένους σε άντρες και ψάλουσες. Αυλαία. Τέλος του πρώτου κεφαλαίου. Εκκλησιάζουσε του Αριστοφάνη. Μέρος δεύτερο. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες απευθυνθείτε στην ιστοσελίδα LibriVox.org. Μέρος δεύτερο. Η σκηνή παρεστά αυτό το μέρος της προηγούμενης πράξεως. Εξέρχεται ο Βλέπυρος, φέρον στενάς γυναικείας εμβάδαση στους πόδας, ημίγυμνος και κακός κρυπτόμενος υποβραχή ερυθρό γυναικείο χιτόνιο. Κρατεί την κοιλιά του και προφανώς αναζητεί κατάλληλη θέση προς αφόδευση. Είναι νύχτα. Σκηνή πρώτη. Βλέπυρος μόνος. Μωρέ, τι πράγματα είναι αυτά, είναι σχεδόν ημέρα και η γυναίκα μου δεν φαίνεται εδώ πέρα. Πώς γλίστρισε, τι αισθάθηκε, πού πήγε και πού χάθηκε. Εκεί που εκοιμόμουν μου έρχεται να χέσω. Ζητώ τα σαρβίλες μου στα πόδια να δέσω και το κοιτώνα μου να βγω στο σκότος, ψηλαφούσα εδώ και εκεί, μα πουθενά να τα βρω δεν μπορούσα. Και επειδή ο κοπριάς στην πόρτα είχε φθήσει και χτύπαγε με βιάση, πέρασα τις παντούβλες της όπου αυτή εφόρη και αυτό το πανοφόρη. Μα τώρα που να βρει κανείς καλή μεριά να χέσει. Νύχτα όπου και αν σταθείς πάντα θα βρεις μια θέση. Όπου και αν χέσω δηλαδή κανένας δεν με βλέπει. Αναζητώ το κατάλληλο μέρος. Όχι κακορίζικος εγώ τι ξύλο που μου πρέπει με μια γυναίκα να μπλεχτώ απάνω στα γεράματα, να πάθω τέτοια πράγματα. Γιατί αυτή κάτι καλό δεν βγήκε να μου φτιάσει. Εν τούτης με έσφιξε κοιλιά και είναι ο καιρός να αδειάσει. Κάθεται προς αφόδευση, διακόπτεται όμως σε την πράξη, διότι εισέρχεται ο Ανήρ γείτον, σκηνή Β. Βλέπυρος Ανήρ. Ανήρ, τι σι, δεν είναι ο Βλέπυρος που είναι εκεί στο βάθος? Μα το Θεό γείτονας αυτός, δεν κάνω λάθος. Πες μου τι πράγμα είναι αυτό το κόκκινο μπροστά σου, μήπως και σου κουρέλιασε κανένα στα παυτά σου? Βλέπυρος εγυρώμενος. Όχι, μα της γυναίκας μου τον κόκκινο το ρούχο άρπαξα, έτσι βιαστικά για μια ανάγκη που έχω και όπως είμαι βγήκα. Ανήρ, και το δικό σου φόρεμα που είναι? Βλέπυρος, δεν το βρήκα, τι να σου πω, στα στρώματα δεν πέτυχα μανδύα. Ανήρ, δεν είπες στη γυναίκα σου να ψάξει? Βλέπυρος, μα το οδεία. Δεν ήταν πια κοντά μου, ξετρύπωσε κρυφά από την κάμαρά μου και τρέμω μήπως έχουμε νεότερα παιχνίδια. Ανήρ, όπως ειδών μα έπαθες λοιπόν και εσύ τα ίδια, γιατί και εμένα μ' άφησε κρυβά το θελικό μου και χάθη με το φόρεμα το ίδιο το δικό μου. Κι αν είναι αυτό δεν με λυπεί, αλλά και τις δικές μου αρβίλες δεν τις βρήκα. Βλέπυρος, και τις λακωνικές μου αυτές. Μα το Διόνυσο τις έχασα κι εγώ, μα με έσφιξε το χέσιμο που λες και δεν αργώ. Και έβαλε αυτό το τσόκαρο, μη χάσω τον καιρό και χέσω μέσα στο παύλωμα που ήταν καθαρό. Ανήρ, τι να συμβαίνει τάχατες, μήπως καμιά της φίλη για δείπνο, καμιά πρόσκληση κρυφά της έχει στείλει? Βλέπυρος, μπορεί και αυτό, δεν είναι κακές και αυτές οι κακομοίρες. Λαμβάνουν εκ νέου τη στάση της αμφοδεύσεως. Ανήρ, σύ φαίνεται το χέσιμο, σκηνή λουρί το πήρες. Εγώ είναι ώρα στη Βουλή να πάω δίχως άλλο και τρέχω το μαδιά μου τουλάχιστον να βάλω. Βλέπυρος, θα έρθω κι εγώ, αλλά θα χέσω πριν καλά, γιατί μου τα έχεις φίξει εκεί κάποια κλάδια στιφτική. Ανήρ, σαν εκείνη που δεν άφησε στον παλιό το χρόνο να δώσει ο Θρασίβουλος στους πρέσβεις των Λακώνων απάντηση. Βλέπυρος, μα το Θεό είναι ένοχος και πάλι. Αλλά δεν είναι η λύπη μου τόσο γι' αυτό μεγάλη. Σαν φάγω όμως σκέφτομαι που τάχα διευθύνεται η κοπριά που γίνεται, γιατί ο δημότης Αχλαδούς που για φαΐ τον πήρα μου βούλωσε τη θύρα. Ανήρ, απέρχεται δεξιόθεν. Ποιος θα μου βρει ένα γιατρό και τάχα ποιον από όλους, και ποιος την τέχνη έμαθε να διορθώνει κόλους? Μη ο αμήνων θα αρνηθεί και μάταιος ο κόπος το να δισταίνει τον γιατρό να καλέσετε όπως, και αυτός από τους τυναγμούς αν κρίνει θα μπορέσει τι θέλει ο κόλλος μας να πει όταν ζητεί να χέσει. Ω σεβαστή ηλίθια βοήθαμε πριν σκάσω και πριν στουμποκολλιάσω. Ω σεβαστή ηλίθια βοήθαμε και χάθηκα. Προτού γίνω χειρότερος και απ' τα σκατοκάθηκα. Λαμβάνει θέση προς αφόδευση. Εισέρχεται αριστερόθεν ο Χρέμης. Σκηνή τρίτη. Βλέπυρος Χρέμης. Χρέμης, τι φτιάχνεις αυτού πέρα, εσύ χέζεις? Βλέπυρος εγυρώμενος. Εγώ? Α, όχι, σηκώνομαι. Χρέμης. Για είδες εκεί χιτόνιο που το έχει, μα τούτο είναι γυναικός. Βλέπυρος. Το πήρε αντί της χλένης στο σκότος. Συ που θα έρχεσαι και τάχα που πηγαίνεις?
Χρέμης από τη Βουλή. Βλέπυρος. Πώς τελείωσε? Χρέμης. Και είναι πρωί ακόμα. Τι γέλια όμως που κάμα δεν ξέρεις, με το χώμα το κόκκινο που με το σκοινί το ρίχνανε κλητήρες σ' όποιον αργά ερχότανε. Βλέπυρος. Τριόβολο πήρες? Χρέμης. Θα σου το πω, μα ντρέπομαι. Ποιος δεν το θέλει τάχα, αλλά άργησα και μου έμειναν οι τσέπες μου μονάχα. Βλέπυρος. Και ποιο ήταν το αίτιο? Χρέμης. Κόσμο πολύ νευρικά. Όσος ποτέ σε βεβαιώ δεν έτρεξε στην πνίκα. Κι ήσαν όλοι κάτασπροι στο δέρμα πέρα-πέρα, σαν τζαγκαράδες που περνάνε στον ίσκιο την ημέρα. Κι έτσι λεφτό δεν πήραμε και στρέψαμε όλοι πίσω. Βλέπυρος. Ώστε δεν παίρνω ούτε εγώ και αδίκως θα κινήσω. Χρέμης. Κι όταν για δεύτερη φορά λαλούσα τα κοκόρια, αν ήσουν πάλι θα μένες από τους άλλους χώρια. Βλέπυρος με κωμικό τραγικό νύφος. Ω, την έπαθα και δεν μου λες ποιος λόγος να ήταν τώρα που τόσο κόσμο μάζοξε στην πνίκα τέτοια ώρα. Χρέμης. Ποιος άλλος τάχα? Ή φαίνεται πως οι Βρυτάνες όλοι ζητάνε γνώμες πώς μπορούν να σώσουν την πόλη. Ο Νεοκλίδης ο Τσιμπλής εγλίστρισε στη μέση, μα όλοι του φωνάξανε, και αυτός πώς θα μπορέσει στα πράγματα της πόλης να βάλει την ουρά του, που τσίμπλες γεμίσανε και αυτά τα τσινουρά του? Τότε και εκείνος γύρισε και κοίταξε τα πλήθη. Για πέτε μου, τι έπρεπε να κάνω, αποκρίθη. Βλέπυρος. Εγώ αν ήμουν όμως, το γάλα θα του σύστενα που βγάζει ο φρέσκος φλόμος, από βραδείς να στίβει και με ένα σκορδοκέφαλο τα τσίνουρα να τρίβει. Χρέμης. Τότε και ο έξυπνος Λετζές, αυτός ο κουρελής, διτός εφανερώθηκε στο μέσο της Βουλής. Όπως πολλοί τον είδανε, μα το έλεγε και αυτός πως ήταν εκδιτός. Και όμως ναι, για το λαό μίλησε καλά. Κοιτάξτε με, έχω κι εγώ ανάγκη από ψηλά, μα σας το λέω παστρικά. Να σώσετε την πόλη και τους πολίτες, και οι γυμνοί όταν θα πάρουν όλοι σαν βιάση βαριχμονιά από τους εμπόρους χλένες, δεν θα πάρει από μας πλευρίτωμα κανένας. Ο Βλέπυρος επιδοκιμάζει διαρκώς εις όσα ακούει. Και όσοι δεν έχουν στρώματα, κρεβάτια και παπλώματα, θα κάνουν το μπάνιο τους και αυτοί χωρίς παράδες, και θα τραβούν να κοιμηθούν στους σκυλοτομαράδες. Και αν μες στο κρύο να τους κλειούν την πόρτα το βρουν νόστιμο, 3 γερά γουναρικά να δίνουν για πρόστιμο. Βλέπυρος. Λαμπράμα το Διόνυσο. Δεν θα έχει να αντικρούσει κανένα τέτοια πρόταση που έτυχε να ακούσει. Και δεν θα πρόσθεται ο κουτός να δίνουν έτσι χάρη και ελευράδες στους φτωχούς 3 κιλά σιτάρι, και όποιος θα αρνηθεί ραβδί καθένας να του δίδει, να είδει στα λεύρια που θα πάνε και αυτού του ναυσικίδι. Χρέμης. Τότε πετιέται πάλι ένα παιδάριο κομψό με όμορφο κεφάλι, σαν του νοικία κάταστρο, και είπε παστρικά πως πρέπει η πόλη να δοθεί ευθύ στα θηλυκά. Με ζήτο υποδέχθηκε τους λόγους του μεγάλα, όλος ο τσαγκαρολαός ο άσπρος σαν το γάλα. Και έβαλαν μόνο τις φωνές όσοι χωριά της ήσανε και δεν το παραδέχτηκαν και κάπως τα ξυνήσανε. Βλέπυρος. Φρόνιμοι άνθρωποι. Χρέμης. Α, ναι, αλλά στην εκκλησία η μειοψηφία τους δεν έχει σημασία. Έκοβε δε του ρήτορα 1000 καλά η γλώσσα για τις γυναίκες, και για σε ούτωσα καλά τόσα. Βλέπυρος. Τι είπε? Χρέμης. Σε βαγοποδιές τους έλεγε πως πέφτεις. Βλέπυρος. Για σένα? Χρέμης. Ύστερη δουλειά. Είπε πως είσαι κλέφτης. Βλέπυρος. Μόνο εγώ? Χρέμης. Μα το Θεό και συκοφάτης. Βλέπυρος. Μόνος εγώ? Χρέμης. Μα το Θεό και όλοι μας συγχρόνως. Βλέπυρος. Όσο γι' αυτό αντίθετη κανείς δεν έχει γνώμη. Χρέμης. Η γυναίκα έχει νου, πρόσθεσε ένα ακόμα, και κομποδένει τον παρά, ούτε έβγαλε καμιά φορά από το στόμα μυστικό κατά τα θεσμοφόρια, ενώ οι ευγένειές μας το βγάζουμε από τα όρια. Βλέπυρος. Μα τον Ερμή βεβαιώ, και εδώ δεν είπε ψέματα. Χρέμης. Έπειτα έστρεψε που λες το λόγο σ' άλλα θέματα και είπε πως δανείζονται το μεταξύ τους χρήματα, ρούχα, χρυσά κοσμήματα, ποτήρια δίχως μάρτυρες να βρίσκονται μπροστά, και με όλα αυτά τα δανεικά καμιά δεν τα βαστά. Ενώ οι άντρες πράγματα κάνουν, λέει, χείριστα, και τακτικά δανείζονται μα δανεικά και αγύριστα. Βλέπυρος. Βρε και μάρτυρες μπροστά τα ίδια καταντούνε. Χρέμης. Και δεν καταδιώκουνε και δεν συκοφαντούνε και δεν το καταστρέφουνε το Δήμο, και άλλα για τις γυναίκες έλεγε πολύ μεγάλα. Βλέπυρος. Λοιπόν, τι αποφάσισα με τα λόγια εκείνα? Χρέμης. Μόνο οι γυναίκες άρχοντες θα γίνουν στην Αθήνα, γιατί όλα αυτά τα παράξενα έχουν γίνει τάχα και αυτός ο νεωτερισμός δεν έγινε μονάχα. Βλέπυρος. Και αποφασίστη? Χρέμης. Τα πάμε. Βλέπυρος. Και αυτές σαν κυβερνήτες θα κάνουν τα καθήκοντα που κάνουν οι πολίτες? Χρέμης. Όλα τελειωμένα. Βλέπυρος. Και πώς το δικαστήριο θα πάει αυτή για μένα? Χρέμης. Και ακόμα και στο σπίτι σου αυτή, αν επιστρέφει, θα έχει την υποχρέωση να φέρνει να σας τρέφει. Βλέπυρος. Δεν θα σηκώνομαι πρωί να αναστενάζω? Χρέμης. Ούτε μονάχα η γυναίκα σου γι' αυτό υποχρεούται. Κι άλλο δεν θα κάνεις, παρά μέσα στο σπιτάκι σου θα κάθεσαι να κλάνεις.
Βλέπειρος, εκείνο που φοβούμαι εγώ και δεν πολύ συμφέρει είναι μη όταν πάρουνε τους χαλινούς στο χέρι μας πιάσουνε και από τα μαλλιά. Χρέμης, γιατί? Βλέπειρος, για να τους κάνουμε και εκείνη τη δουλειά. Χρέμης, και αν δεν μπορούμε δηλαδή, Βλέπειρος, φαΐ δεν θα μας δίνουνε. Χρέμης, μα και τα δύο πράγματα μπορεί λαμπρά να γίνουνε, και το φαΐ και η δουλειά, εσένα τι σε νοιάζει. Βλέπειρος, ξέρεις, σαν γίνεται με βία περισσότερο κουράζει. Χρέμης, χέμ δίκιο έχεις. Μα αν και αυτό η πόλη το εγκρίνει, οι άδρες θα το κάνουνε και έτσι τι να γίνει. Έλεγαν οι πατέρες μας μια σοφοτάτη γνώμη πως οι σκέψεις, οι κουτές και οι πιο ζουρλές ακόμα που θα κόψει το μυαλό μπορούν και αυτές καμιά φορά να βγουν και σε καλό. Και αν ποτέ ο Αθηνά και εσείς θεοί σεπτοί, η κουταμάρα αυτή να δείξει πως μας ωφελεί. Γεια σου, πηγαίνω. Βλέπειρος, χρέμη μου η ώρα η καλή. Χρέμης, φεύγει δεξιόθεν ο Βλέπειρος, εισέρχεται στην οικία του. Χορός, γυναικών μεταφιεσμένων εις άντρας, εισέρχεται αριστερόθεν, τα προφυλάξεως και σπουδής, απαγγέλει προς υπόκρουση της ορχήστρας. Έμβατρα βαδρόμων ίσο, μήπως είναι κανένας άντρας και μας πήραν από πίσω. Στρέψου, κάνε και μια γύρα, έχουν πονηριές οι άντρες και φυλάξου κακομοίρα. Μήπως ακολουθήσουν από πίσω κατά βήμα να μας νιώσουν από το σχήμα. Τύπησε καλά τα πόδια δυνατά να περπατάνε. Και όλες μας ντροπή θενάνε αν οι άντρες μας τσακώσουν και μας νιώσουν. Τη ληχθή τόσο παίρνει, στρέφεται κάθε φορά δεξιά και αριστερά. Και όλο γρήγορα τραβάτε, μη μας έρθει συμφορά. Τώρα στην παλιά τη θέση είμαστε κοντά πολύ που βρεθήκαμε τη νύχτα για να πάμε στη Βουλή. Να το μάλιστα το σπίτι που η στρατηγίνα βγήκε και ψηφίσαν οι πολίτες στην εφεύρεση που βρήκε. Ας μην χάνουμε την ώρα, να προσμένουμε δεν πρέπει με τα ψεύτικα τα γίνια, γιατί αν κάνει πως μας βλέπει ένας άντρας τέτοια ώρα, ή μπορεί να τα τραβήξει να τα βγάλει όλα φόρα. Πάμε εδώ κοντά στον τοίχο που είναι και σκιά κομμάτι. Κοίταξε με το ένα μάτι και χωρίς πολύ να αργείς, σάξου πάλι σαν γυναίκα όπως ήσουν πριν βγεις. Αλλά να και στρατηγίνα από εκεί που κοντοζυγώνει, κάνε γρήγορα και βγάλε τα μαλλιά από το σαγόνι. Να και τούτες ήσαν έτσι, με φορέματα δρικά, μα τα αλλάξανε το σχήμα και γινήκαν θηλυκά. Πραξαγόρα έρχεται αριστερόθεν. Λοιπόν, γυναίκες, έβγε μας. Είχαμε και δεν είχαμε, το πράγμα το πετύχαμε. Αλλά πετάχτε γρήγορα για το Θεό τα σκλένας, μη σας ειδεί κανένας. Βάλτε και τα παπούτσια σας και τα κορδόνια λύστεθα και τα ραβιά αφήστε τα και προς την κορυφαία του χορού. Και εσύ διόρθωστες καλά, εγώ θα σας αφήσω και τρέχω τώρα γρήγορα στο σπίτι να γλιστρήσω. Προτού με πάρει ο άντρας μου, γυρίζοντας χαμπάρι, να βάλω στο κρεβάτι του τα ρούχα που είχα πάρει. Χορός, έγινε ό,τι μας είπες, τώρα σαν καλή δασκάλα έχεις χρέος στο οδηγέ μας για να μας διδάξεις κι άλλα. Και ό,τι θα σου κατεβεί, έτοιμη είναι η καθεμιά μας να το κάνεις σε στραβή. Δεν εγνώρισα ως τώρα μέσα των γυναικών τη ράτσα από σένα πιο καπάτσα. Πραξαγόρα, περιμένετε λιγάκι και όταν την αρχή κρατήσω για συμβούλους θα σας πάρω και θα σας χειροτονήσω. Όπου μέσα της φασαρίας της αρχής και στα δεινά θα γεννείτε παλικάρια που δεν γίνηκαν ξανά. Αυλαία. Τέλος του δεύτερου κεφαλαίου. Εκκλησιάζουσε το Αριστοφάνη. Μέρος τρίτον. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συνεισφέρετε εθρωτικά, απευθυνθείτε στη σελίδα LibriVox.org. Μέρος τρίτον. Η σκηνή παριστά το εσωτερικό οικίας Αθηναίου αστού. Μία κλείνει στο άκρον επί της οποίας κάθεται αγρυπνών ο Βλέπειρος. Πλησίον του και η λιχνία, ενώ εκ του παραθύρου διαφαίνεται το πρώτο φως της ημέρας. Εισέρχεται Πραξαγόρα με τα προφυλάξεως, φέρουσα ανδρικά ενδύματα επομάλησης. Σκηνή μοναδική. Βλέπειρος Πραξαγόρα. Βλέπειρος, αναπηδώ εν οργή. Μωρέ η Πραξαγόρα, πού ήσουν παρακαλώ που ήρθες τέτοια ώρα. Πραξαγόρα, και τι σε μέλη φίλε μου, Βλέπειρος, και τι με μέλη. Νάτι, τι κουταμάρες είναι αυτές. Πραξαγόρα, βέβαια στο κρεβάτι ενός κρυφού μου εραστή, δεν θα μου πεις πως πήγα. Βλέπειρος, δεν θα ήταν ένας βέβαια. Πραξαγόρα, σαν έχεις τέτοια μυήγα εξέτασε. Βλέπειρος, πώς. Μυρωδιές δεν έχω στο κεφάλι. Βλέπειρος, καλό και τούτο πάλι. Και η γυναίκα δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά χωρίς και να έχει μυρωδιές βαλμένες στα μαλλιά. Πραξαγόρα, έτσι όπως εσύ το λες, Θεός να με φυλάξει. Ποτέ δεν το έχω πράξει. Βλέπειρος, λοιπόν πώς το σκάζες πρωί και πού μου είχες πάει μαζί με το μαδιά μου. Πραξαγόρα, εγώ. Κυλοπονάει. Μια φίλη και συντρόφισσα και πήγα εκεί για λίγο. Βλέπειρος, και πώς δεν ρώτησε με και να μου πεις θα φύγω.
Πραξαγόρα, μπα σε καλούς άντρα μου, θα ρεις ότι μπορούσα σε τέτοιο χάλι φοβερό να αφήσω μια λεχούσα. Βλέπυρος, μπορούσες και να μου το πεις πριν πας εκεί τρεχάτη. Εδώ συμβαίνει κάτι. Πραξαγόρα, μα τις θεές πετάχθηκα όπως κι αν ήμουν έξω γιατί έπρεπε και γρήγορα και όπως μπορώ να τρέξω. Βλέπυρος, και έπειτα για στάσου, δεν έπρεπε να βάλεις εσύ τα ρούχα τα δικά σου. Πώς τα δικά μου φόρεσες και μ' άφησες φουστάνια και μ' άφησες σαν τον νεκρό που μόνο τα στεφάνια και τα σταμιά του λείπανε. Πραξαγόρα, εκρύωνα εκαημένη και είμαι πολύ φιλάστενη και λεπτοκαμωμένη. Για να ζεσταθώ λοιπόν, να κάνω αλλιώς δεν μπόρεσα, ενώ σε σένα σ' άφησα στο πάτωμα ξαπλωμένων και ζεστοκοπημένων. Βλέπυρος, αλλά και οι αρβίλες μου μαζί σου ταξιδέψανε και το ραβδί. Πραξαγόρα, μα και γι' αυτό τα ρούχα δεν μου κλέψανε. Γιατί έσαιρνα καθώς εσύ στο χώμα τα ποδάρια, ενώ με τη μαγκούρα σου χτυπούσαν τα λιθάρια. Βλέπυρος, ξέρεις που έπρεπε να βγω σιτάρι να αγοράσω με το μισθό μου της βολής και τώρα θα το χάσω. Και εσύ αιτία θα σε. Πραξαγόρα, εγέννησε αρσενικό παιδί και μη φοβάσαι. Ποιος, η Βουλή? Πραξαγόρα, όχι καλέ φίλοι μου που εγένα, μα η Βουλή μου αζώχθηκε. Βλέπυρος, δεν στα έχω επομένα από τα χθες. Πραξαγόρα, θυμάμαι, ναι. Βλέπυρος, δεν έφτασε ως τα αυτιά σου μια είδηση. Πραξαγόρα, μα το Θεό δεν ξέρω. Βλέπυρος, άντε χάσου και κάτσε μάσα και σου πιες που ξέρεις τι σου γίνεται. Μωρέ, δεν άκουσες τι λένε, σε εσάς η πόλη δίνεται. Πραξαγόρα, για να εφαίνουμε. Βλέπυρος, τι λες, σας κάνουν αρχοντίνας. Πραξαγόρα, σε ποιους? Βλέπυρος, σε όλα τα πράγματα γέννη της Αθήνας. Πραξαγόρα, όμα την Αφροδίτη μας, χαρά λοιπόν στην πόλη. Βλέπυρος, γιατί. Πραξαγόρα, για 1002 δεν θα τολμάνε όλοι να φτιάξουν ευρωμουδιλιές, ούτε συκοφαντίες και ψευδομαρτυρίες. Βλέπυρος, όχι για όνομα του Θεού, αυτό να μην το κάνετε, γιατί με δίχως ψέματα της πείνας θα πεθάνετε. Χορός, άφησε τη γυναίκα σου ο άντρα να μιλήσει. Πραξαγόρα, ούτε κανείς στο γείτονα στο μέλλον θα φθονήσει, και ο ένας δεν θα είναι γυμνός και ο άλλος δεν θα κλέβει, ούτε φτωχός θα βρίσκεται, ούτε θα κοροϊδεύει κανένας, και ούτε νέχειρα θα βάζουν συνάμα. Βλέπυρος, αν δεν είναι ψέματα είναι μεγάλο πράγμα. Πραξαγόρα, θα στα αποδείξω παστικά και πια δεν θα αμφιβάλλεις. Χορός. Τώρα πρέπει τα μυαλά σου όπου τα έχεις 400 για την ευτυχία όλων να σκεφτούν και άλλα τόσα. Εσύ που ευτυχία ξέρεις για τις φίλες σου να φέρεις όσο έχεις ευκαιρία, πρέπει να βρεις κάθε τρόπο με ευτυχίες να στολίσεις τους πολίτες και τον τόπο, γιατί η πόλη μας έχει ανάγκη από φρόνηση μεγάλη και μην κάνεις ό,τι είπαν ή έκαναν οι άλλοι, γιατί ο κόσμος εσυχάθη βλέποντας να κοπανάνε όλα τα παλιά τα λάθη. Μην αργείς, μα κάθε σκέψη σου που ο νους σου μέσα κλείνει, κάμε γρήγορα να γίνει. Και όποιος γρήγορα τραβάει και δεν πάει γάλι, στο κοινό όπου το βλέπει έχει πέρασει μεγάλη. Πραξαγόρα, και στον κόσμο θα διδάξω κάθε χρήσιμη δουλειά. Νέα πράγματα θελήσει και να αφήσει τα παλιά, αλλά αυτό φοβάμαι μόνο. Βλέπυρος, για τούτο μη φοβάσαι και εγώ στο βεβαιώνω. Είναι η μόνη μας σκέψη και είναι η μόνη μας αρχή να ξεχνάμε κάθε μέρα την παλιά την εποχή. Πραξαγόρα, τώρα όμως πριν καθένας ό,τι πω δεν λάβει υπόψη, ούτε να μ' αντιμιλήσει ούτε να με διακόψει. Όσοι βρίσκονται στην πόλη, μερδικό θα παίρνουν όλοι, που τον ένα να μην βλέπεις βουτυγμένο στον παρά και τον άλλο φουκάρα. Ούτε ο ένας να έχει αμπέλια και χωράφια για να ζήσει και ο άλλος να μην έχει ούτε τάφος να ψοφήσει. Ούτε αμέτρητους τους δούλους να έχει πλέον ο μεγάλος και ούτε ακόλουθον ο άλλος. Τη ζωή κοινή θα κάνω και δεν θα έχει διακρίσεις ούτε κάτω ούτε απάνω. Βλέπυρος, πώς, θα είναι κοινός ο βίος? Πραξαγόρα, πρόφθασε να φας κατά. Βλέπυρος, μπα κοινά θα είναι και αυτά? Πραξαγόρα δυσανασκετούσα. Μα στο γάμισε στο λόγο θα σου το έλεγα και τούτο. Πρώτα απ' όλα τα άλλα θα μοιράσουμε τον πλούτο και ό,τι ο καθένας έχει θα χωρίσω και τη γη ίσα μεριδικά να βγει. Και όταν γίνουν όλα ίσα και δοθούν από κοινού σε εμάς που έχουμε τον νου, θα φυλάμε με τα δόντια τον παρά μέσα στα ταμεία και τον άντρα της θα βγάζει στη βοσκή η καθεμιά. Βλέπυρος, μα καλά, και όποιος δεν έχει φανερά λοιπόν χωράφι, πώς θα ξέρουμε αν έχει φυλαγμένο το χρυσάφι? Πραξαγόρα, θα το φέρει να το δώσει η δομή, θα ψευδορκήσει. Βλέπυρος, μπα και από τις ψευδορκίες δεν το έχει αποκτήσει. Πραξαγόρα, βέβαια δεν λέγω όχι, αλλά τι σου χρησιμεύει το χρυσάφι του και αν το έχει? Τι του χρησιμεύει, λέει ο Βλέπυρος. Πραξαγόρα, μα φτωχός δεν θα είναι κανένας, και όλοι θα έχουν απ' όλα άρτους και παστά και κλένας. Και κρασιά, μα τα στεφάνια και γλυκά ως και ρεβίθια. Ώστε αν δεν καταθέσει τι κερδίζει, κολοκύθια, όχι πες μου τι κερδίζει. Βλέπυρος, και έτσι πάλι όποιος κλεφτεί πιο πολύ θα θησαυρίζει.
Πραξαγόρα, δίκιο έχεις, ναι, αλλά όμως τούτο εγινόταν πρώτα που ήταν ο παλιός ο νόμος. Αλλά τώρα που για όλους η ζωή θα είναι κοινή, τι και δεν θα καταθέσει. Πλέπυρος, δεν μου λες κι αν εφανεί μια μικρούλα και θελήσει ένας να την γαργαλίσει και να κοιμηθεί μαζί της για μια νύχτα λόγου χάρη από το κοινό ταμείο να της δώσει, δεν θα πάρει. Πραξαγόρα, χέμα δωρεά θα πέφτουν για να κοιμηθούν αντάμα και θα κάνουν τη γυναίκα που κοινό θα είναι πράγμα. Και όποιος θέλει θα την παίρνει, τα παιδιά της να τις παίρνει. Βλέπυρος, μα και αυτό τι ωφελεί αν θελήσει ο καθένας να εχθεί στην πιο καλή. Πραξαγόρα, η πιο άσχημη θα πάει με την όμορφη στο πλάι. Και όποιος μια επιθυμήσει, από την γριά θα αρχίσει πρώτα το γαμίσει. Βλέπυρος, και ένας γέρος σαν και εμένα με γριές πώς θα μπορέσει όπου και προτού ακόμα τη ζυγώσει θα του πέσει. Πραξαγόρα, δεν θα κάνουν αντιστάσεις. Βλέπυρος, γιατί πράγμα. Πραξαγόρα, μη φοβάσαι και καμίας δεν θα ξυνήσει. Βέβαιος για τούτο να σε. Βλέπυρος, γιατί πράγμα. Πραξαγόρα, να που είπες πως μπορεί να μην θελήσει. Να που και για σας ευρέθη του ζητήματος η λύση. Βλέπεις ότι οι γυναίκες είχαν το νου ακόμα να έχουν και γι' αυτό μια γνώμη. Και πρωτήτερα σκεφτήκα να μην μείνει όπως είπα δίχως βούλωμα μια τρύπα. Βλέπυρος, και τον αντρώνει η τρύπα, τότε πια τι θα απογίνει. Πού θα τρέχουνε και εκείνοι με τους όμορφους να μείνουν και τους άσχημους να αφήνουν. Πραξαγόρα, οι πιο άσχημες θα αρπάζουν τα πιο όμορφα παιδιά όταν φεύγουν από τα δείπνα να περνάνε τη βραδιά. Οι δε άσχημοι θα βγάζουν στα δημόσια τα μέρη τις πιο όμορφες στο χέρι και δεν θα μπορεί η γυναίκα με έναν όμορφο να μείνει στους ζαμπούς και στους άσχημους όταν πρώτα δεν το δίνει. Βλέπυρος, ώστε τότε και ο μύτος ο τρανός του Λυσικράτη θα περνά με τους ωραίους και θα λέει πως είναι κάτι. Πραξαγόρα, δικαιώματα για όλους θα έχει ο νόμος μας τα ίδια και οι έμποροι και εκείνοι που φορούν τα δακτυλίδια. Θα ρεζιλευτούν όλοι όταν ένας με αρβίλα θα τους πει είναι η σειρά μου, κάτσε όξο εσύ και φύλλα. Και όταν τη δουλειά μου κάνω το δεσί θα πας απάνω. Βλέπυρος, βρε για στάσου, και έτσι όπως θα είμαστε όλοι άνω κάτω, πώς καθένας θα μπορέσει να γνωρίζει τα παιδιά του. Πραξαγόρα, τι θα θέλει να τα ξέρει όλοι οι νέοι πέρα-πέρα, κάθε μεγαλύτερό τους θα το λέει και πατέρα. Βλέπυρος, και επειδή δεν θα γνωρίσω τους πατέρας τους και πάλι κάθε γέρο θα τον πνίγουν με ευγένεια μεγάλη, αφού για άλλο δεν φροντίζει κάθε γιος σε αυτή τη χώρα παρά μόνο πώς να πνίγει τον πατέρα του και τώρα. Ή θα ρίξει πως για τον πατέρα, αν κανένας αμφιβάλλει πως θα παραλείψουν τάχα να τα χέσουν και πάλι. Πραξαγόρα, αλλά δεν θα επιστρέψει όποιος τύχει να το ειδεί. Τότε εύκολα χτυπούσε τον πατέρα το παιδί και δεν έδιναν καθόλου προσοχή παραπέρα. Αλλά τώρα, σαν να ακούσουν πως χτυπούν ένα πατέρα, ο καθένας το παιδί το δικό του θα νομίζει και θα τρέξει να χωρίσει. Βλέπυρος, ότι είναι όλα κουταμάρες δεν μπορεί να πει κανείς. Και ο επίκουρος αν ήρθε ο σοφός της Ιδονής ή αυτός ο Λευκολόφας, ο Φαυλόβιος και πούνε ότι με έχουνε παππούλοι, τι θα πούνε όσοι τα ακούνε. Πραξαγόρα, μα αν είναι έτσι, είναι κι άλλο πιο χειρότερο ακόμα. Βλέπυρος, ποιο. Πραξαγόρα, να έρθει να σε φιλήσει ο Αρίστηλος στο στόμα και πατέρα να σε λέει. Βλέπυρος, η φορά του κι αν τολμήσει. Πραξαγόρα, με το άγριο του δυος μου την οσμή θα σε βρωμίσει. Μα εκείνος εγεννήθη πριν το ψήφισμα, γεννήθη ώστε δεν υπάρχει φόβος. Βλέπυρος, θα ήταν συμφορά τρανή, αλλά τότε στα χωράφια ποιος θα μείνει Γιώργος. Πραξαγόρα, θα είναι η δούλη, τι σε μέλης ή θα κάθεσαι αργός. Και του ρολογιού ο ίσκιος 10 πόδες άμα κραίνει θα τραβάτε το τραπέζι που γεμάτο θα προσμένει. Βλέπυρος, και για ορχισμό ποιο τρόπο έχετε σκοπό να βρείτε, πρέπει να μας πεις και τούτο. Πραξαγόρα, τα παλιά σας τα φορείτε και θα σας φέρουμε άλλα. Βλέπυρος, να μου πεις ακόμα ένα, αν οι άρχοντες του τόπου προστιμάρουνε κανένα, πού θα βρει για να πληρώσει. Από το κοινό ταμείο θα ήταν άδικο να δώσει. Πραξαγόρα, μα θα πάψουνε και οι δίκες. Βλέπυρος, ό,τι κόσμος θα χαθεί. Πραξαγόρα, μα και αυτό το έχω σκεφτεί. Και γιατί να γίνουν δίκες κακομοίροι. Βλέπυρος, λόγου χάρη πρώτα για τα χρέη που θα αρνείται όποιος τα πάρει. Πραξαγόρα, βρε και πού το κογλίβος θα βρει χρήματα να δανείσει, που κοινά θα είναι όλα και η μερίδα θα είναι ίση. Μα κι αν κλέψει θα τον πιάσουν. Βλέπυρος, μα τη Δήμητρα τα είπες. Ούτε δάσκαλος που να σουν. Για εξήγου μου και τούτο, κι αν κανένας πάλι βρίσει από το πολύ μεθύσει, ή κι αν κάνει με το ξύλο τα λουνού τη ράχη μαύρη, για το πρόστιμο που θα βρει, χες αυτό θα κοκαλώσεις. Πραξαγόρα, από την τροφή που τρώει, γιατί όταν ελαττώσεις το φάει και τιμωρείς κατευθείαν την κοιλιά, πάβουν οι βρισχές. Βλέπυρος, κι αν γίνει και καμιά κλεψοδουλειά, Πραξαγόρα, ποιος θα κλέψει που καθένας το δικό του θα αποκτήσει. Βλέπυρος, ούτε και κανείς τη νύχτα θα σε πιάσει να σε εκδίσει. Πραξαγόρα, ποιος το λέει.
Ούτε όταν μέσα στο σπίτι θα κοιμάσαι όπως γινόταν πρώτα ή στην πόρτα έξω θα είσαι. Ο καθένας στο γιος του μέσα στην πολιτεία θα έχει και όποιος κλέψει και όποιος εκδίσει θα του βγαίνει από τη ράχη. Τι χρειάζονται οι καυγάδες, οι φωνές, τα βαντούρια, θα πηγαίνει στο ταμείο και θα παίρνει πιο καινούρια. Βλέπει μα οι άνθρωποι για πες μου, δεν θα παίζουν πια το ζάρι. Πραξαγόρα, για ποιο λόγο, βλέπει πώς την ώρα θα σκοτώνουν λόγου χάρη. Πραξαγόρα, όλοι θα περνούν το ίδιο και όλα θα τα κάνουν ένα και η πόλη μας θα γίνει ένα σπίτι για καθένα. Ο ελεύθερος να βγαίνει και στον άλλο να πηγαίνει. Βλέπει πού θα στρώνονται τα δείπνα. Πραξαγόρα και τα δικαστήριά σας και οι στοές σας κατοικίες θα γεννούν της αφεντιάς σας. Βλέπει και το δικαστό το βήμα τι θα γίνει λες εσύ. Πραξαγόρα θα γεμίσει από κρατήρες και από στάμνες με κρασί. Και θα βάλω πεδαρέλια που θα ψάλουν με χαρά όλες τις αδραγαθίες καθενός παλικάρα. Έτσι από την τροπή του αν φάνει κανείς δηλός να μην έρχεται να τρώει. Βλέπει είναι ο λόγος σου καλός και τα αγκία τι θα γίνουν όπου ήσαν μια φορά με το δικαστόν τους κλήρους. Πραξαγόρα. Θα μπουν στην αγορά και κοντά στο αρμοδίου του μεγάλου Ανδριάτα θα τραβάμε κλήρους πάντα και καθένας θα μαθαίνει σε ποιο γράμμα θα διπνήσει με χαρά του να πηγαίνει. Όποιοι πέσουν στο Β, στη ΣΤΟΑ των Βασιλείων θα διπνούν και στο Θ, όσοι πέσουν στο Θησίο και όσοι πέσουν στο Κ, στη ΣΤΟΑ των Αλευράδων. Βλέπει για να χάφτουνε. Πραξαγόρα. Σου τα παραματόδια για να τρώνε. Βλέπει κι ούτινος δεν πέσει πάλι ένα γράμμα για να φάει θα το διώχνει οι άλλοι. Πραξαγόρα, αυτό ποτέ δεν θα γίνει σε τέτοια κοινωνία. Και σε όλους θα προσφέρω με τα πάντα με αυθονία. Και όποιος μεθάει Στέφανο, στην κεφαλή θα φέρει και από το τραπέζι θα τραβάμε ένα δαδί στο χέρι. Οι δε γυναίκες έτοιμες θα στέκουν στους διόδους και σ' όποιοι επιστρέφουνε θα πέφτουνε με φόδους και θα τους λένε έλα με εμάς έχουμε μια κοπέλα μικρούλα που είναι τρέλα. Και εδώ μια κάτασπρη θα βρεις που είναι θεά στα κάλλη. Και από τα πάνω πάτωμα θα του φωνάζει άλλη. Μα πριν με εκείνη κοιμηθείς με μένα πιο μπροστά θα έρθεις. Μα πίσω από τους όμορφους που θα είναι στην εντέλεια και από τα πεδαρέλια θα ακολουθούν οι άσχημοι και τούτα θα τους λένε του λόγου σου που πας. Σαν σε φωνάζουν μπαίνε, μα δεν θα κάνεις με καμιά γιατί εψηφίστης στη δουλειά να προηγείται ασχημιά. Τώρα στην πόρτα κάθισε του λόγου σου και φύλλα και πάρε δίφορη σκιάς και ξερομάσα φύλλα. Για πες μου τώρα όλα αυτά σ' αρέσουν. Βλέπει μια χαρά, πραξαγόρα. Καλά τώρα λοιπόν και εγώ τραβάω στην αγορά και μια γερή ντελάλαινα καλόφωνη θα βρω. Να παρώσουν θα φέρουν οι άλλοι θησαυρό γιατί εμέ εκλέξανε αρχόντισαν οι άλλοι και πρέπει με ταχύτητα να γίνουν μεγάλοι. Να φτιάσω τα συστήτια και να είναι η μέρα πρώτη σημερινή που να γίνει το πρώτο φαγοπότη. Βλέπει θα τρώμε από σήμερα, πραξαγόρα σου το είπα πως θα γίνει τώρα να πάψω. Σκέπτομαι και την πουτανοσύνη. Βλέπει γιατί, πραξαγόρα σου το εξήγησα να παίρνουμε εμείς πλέον τα φρόγαλα των νέων και οι δούλες πια δεν θα μπορούν με ολολισμούς να πέφτουνε και τις ελεύθερες στην ειδονή να κλέφτουνε, αλλά οι δούλοι μοναχά θα πέφτουνε σημά τους μαζί με τα κουρέλια τους και το παλιό πραμά τους. Βλέπει μα τότε σ' ακολουθώ και εγώ κοντά σου πρέπει. Κανένας που με βλέπει να λέει στην Αθήνα τον άντρα δεν θαυμάζεται που έχει στρατηγίνα. Απέρχονται αμφότεροι. Αυλαία. Τέλος του τρίτου κεφαλαίου. Εκκλησιάζουσε στο Αριστοφάνεια. Μέρος 4. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά επισκεφτείτε τη σελίδα LibriVox.org. Μέρος 4. Η σκηνή παριστά πλατεία των Αθηνών. Εισέρχεται ο πρώτος άντρας, ως της χάριν του ηρμού της υποθέσεως δίνεται κατά την παράσταση να είναι αυτός ο Χρέμης. Ακολουθούμενος από δύο μικρών θεραπόντων φερόταν επόμου διάφορα σκεύη και ακά τα οποία αποθέτουσι κατά γης. Σκηνή πρώτη. Πρώτος άντρας και Σίμων παραμένων. Βοβά πρόσωπα. Πρώτος άντρας. Πρέπει να κάμω στην αρχή μικρή ετοιμασία να ειδώ ποια από τα σκεύη μου και η περιουσία που θα φερθούν στην αγορά. Σύρων πρώτων κόσκινων αλεύρου. Τράβα λοιπόν προχώρη Ω κοινάχυρα όμορφη και τσιλεμένη κόρη που μες στο βιός μου ήσουνα εσύ προτιμημένη και που για να κάνει φορείς καλοφιασιδωμένη πολλά του αλευριού σακιά για χάρη σου αράδιασα και στην κοιλιά σου τάδιασα και τώρα που να βρίσκεσαι ήδη διφροφόρος να τη φέρει μπρος χύτραν. Η χύτρα έλα έξω εσύ μου τζούρα είσαι γεμάτη μα το Θεό λες και έτυχε να βράσει
την πογιά το λυσικράτης μέσα σου που βάφει τα μαλλιά του. Παίρνα κοντά της τώρα εσύ και στάσου για στολίστρα, αποθέτει πλησίον κάτωπτρον. Και φέρει και τη στάμνα εσύ η νεροκουβαλίστρα, αποθέτει ιδρύαν και λαμβάνει πετινών. Έλα και για κιθαροδώσει αφεντιά σου τώρα, που πάντοτε με ξύπναγε στην πρωινή την ώρα, για να πηγαίνω στη Βουλή όπως ο νόμος το καλεί. Για να είναι τα Παναθήνα, όπως ο νόμος γράφει, σκαφοφόρος να έρθει εμπρός και να κρατεί τη σκάφη. Οθεί σκάφη, άλλος κεριά να φέρει, αποθέτει κυρία. Και τα κλονάρια της ελιάς όπου φορούν οι γέροι, εξάγει τρίποδα και λύκηθον. Βγάλε και εσύ τον τρίποδα τη στάμνα με τα μοίρα, τσουκάλια, παρατσούκαλα, σωστήλα όπλη μοίρα, οθεί και τα υπόλοιπα σκεύη του ποδός. Εισέρχεται ο δεύτερος άντρας, σκηνή Β. Β άντρας και ανωτέρω. Δεύτερος άντρας μονολογών. Εγώ πρέπει να αρθώ στην αγορά να δώσω εγώ το βιός μου. Μα πρέπει να είμαι άθλιος και ο πιο ζουρλός του κόσμου. Στο Ποσειδώνα όλα αυτά πρωτού που τα αποφασίσω, θα τα σκεφτώ πρωτήτερα και θα τα βασανίσω. Και τις οικονομίες μου και το δικό μου υδρότα, με λόγια δεν τα δίνω εγώ ανόητα, αν πρώτα δεν πιστώ τι εννοούν αυτές οι μόδες όλες. Και τούτες τι ζητεί εδώ με αυτές τις κατσαρόλες. Εσύ μετακομίζεσαι και που τα βγάλεις τη φορά ή τα χαγενέχειρο πας να τα βάλεις τώρα. Πρώτος άντρας, καθόλου. Δεύτερος άντρας. Και η παράταξη σαν τι σημαίνει πάλι, μήπως για τον ιέρο να την έχεις στο τελάλι. Πρώτος άντρας, μα το Θεό στην αγορά τα έφερα στον νόμο για να τα δώσω σύμφωνα με τον καινούριο νόμο. Δεύτερος άντρας, για να τα δώσεις. Πρώτος άντρας, βέβαια. Δεύτερος άντρας, δυστυχισμένα, χαχα. Πρώτος άντρας, πώς. Δεύτερος άντρας, πώς και δεν το νιώσες. Πρώτος άντρας, μα τι δεν πρέπει τάχα στους νόμους να υποταχτώ. Δεύτερος άντρας, ποιους νόμους δυστυχεί. Πρώτος άντρας, που έκαναν παραδοχή. Δεύτερος άντρας, βρε, ποια παραδοχή, είσαι λοιπόν τόσο κουτός. Πρώτος άντρας, κουτός. Δεύτερος άντρας, αυτό δεν φτάνει και από τους πιο κουτότερους. Πρώτος άντρας, μπα έτσι, όποιος κάνει τον νόμο είναι κουτός. Εγώ νομίζω όμως πως κάνει ο πιο φρόνιμος ό,τι προστάζει ο νόμος. Δεύτερος άντρας, ο πιο κουτός. Πρώτος άντρας, δεν σκέπτεσαι κι εσύ να καταθέσεις. Δεύτερος άντρας, εγώ θα επιφυλαχτώ προτού τα διαθέσει εδώ του πλήθους. Πρώτος άντρας, όχι δα, τι άλλο λες να ξέρουνε παρότι ετοιμάστηκαν τα χρήματα να φέρουνε. Δεύτερος άντρας, αν δεν ειδούν τα μάτια μου δεν πείθομαι ό,τι να είναι. Πρώτος άντρας, μάλλον τούτο σήμερα στους δρόμους κοπανάνε. Δεύτερος άντρας, ας λένε. Πρώτος άντρας, αλλά είπανε καθένας να μαζέψει το είναι του. Δεύτερος άντρας, ας λένε, μπα. Πρώτος άντρας, κόσμο θα καταστρέψει με αυτή τη δυσπιστία του. Δεύτερος άντρας, αυτοί δεν θα πιστέψουν. Πρώτος άντρας, μα να σε καταστρέψει ο Ζεύς. Δεύτερος άντρας, αυτοί θα καταστρέψουν εσένα και ο άνθρωπος θα ρίσει που έχει τα μυαλά του, θα φέρει και θα μοιραστεί με άλλους τα καλά του. Αυτό δεν ήταν έθιμο καθόλου των πατέρων μας. Και μοναχά να παίρνουμε υπήρξε το συμφέρον μας. Έτσι το κάνουν και οι θεοί. Για δες τα γάλματά τους στα χέρια σαν ευχόμεθα να δώσουν τα αγαθά τους. Στέκουν και ανάποδα κρατούν τα χέρια τους, αήποτε όχι να δώσουν κι αυτοί, αλλά να αρπάξουν τίποτε. Πρώτος άντρας, ευλογημένα άνθρωπε, παρέτησέ με τώρα να προετοιμαστώ κι εγώ και ήμουν μου τρως την ώρα να συμμαζέψω τούτα εδώ. Πού το έχω το λουρί. Δεύτερος άντρας, με τα σωστά σου θα τα πας. Πρώτος άντρας, κι αλλιώτικα μπορεί. Αυτούς τους δύο τρίποδες θα βάλω και θα φύγω. Δεύτερος άντρας, τι κουταμάρα, μα γιατί δεν περιμένεις λίγο να δεις το τι σκοπεύουν να κάνουν και οι άλλοι. Όπου και τότε πάλι. Πρώτος άντρας, να κάνω τι. Δεύτερος άντρας, περίμενε και εξέτασε ακόμη. Πρώτος άντρας, γιατί λοιπόν. Δεύτερος άντρας, μωρέ κουτέ, όλοι αυτοί οι νόμοι της εισφοράς πολλές φορές να μείνουν και στη μέση μπορούνε. Αν γίνει σεισμός ή κεραυνός αν πέσει, που να έχει ούρια άσχημο ή γάτα να διαβαίνει. Πρώτος άντρας, όσοι καθ' αυτόν καλή δουλειά θα πάθαινε αν ήταν πιασμένη αγορά και δεν βρεθεί μια θέση να τα αφήσω. Δεύτερος άντρας, τούτο να συλλογίσαι πως θα τα πάρεις πίσω και όσο για την κατάθεση μπορείς να αγαπάς και σε ένα μήνα να τα πας. Πρώτος άντρας, και πώς. Δεύτερος άντρας, τους ξέρουμε καλά, γρήγορα πέφτει ο ψήφος, αλλά για την εκτέλεση πηγαίνει πάντα τζίφος. Πρώτος άντρας, μα θα τα κουβαλήσουνε βρε φίλε μου και αυτοί. Δεύτερος άντρας, και αν δεν τα κουβαλήσουν τι. Πρώτος άντρας, θα κουβαλήσουν γρήγορα, ο νόμος θα πετεί. Δεύτερος άντρας, και αν δεν τα κουβαλήσουν τι. Πρώτος άντρας, θα τον εξαναγκάσουμε αυτόν που τα κρατεί. Δεύτερος άντρας, και αν ήταν οι περισσότεροι που τα κρατούνε τι. Πρώτος άντρας, πάω να δώσω, έβγαλαν διαταγή ρητή. Δεύτερος άντρας, κι αν σου τα πουλήσουν τι. Πρώτος άντρας, κάσε, μου ζάλισε στα αυτή.
Δεύτερος άντρας, πολύ καλά, και αν σκάσω τι, καλά θα κάνεις πρώτος άντρας. Δεύτερος άντρας, αλλά εσύ και αν σκάσω θα θελήσεις να δώσεις. Πρώτος άντρας, να και οι γείτονες που κουβαλούν επίσης. Δεύτερος άντρας, παρατηρούμε προς τα αριστερά παρασκήνια. Ο Αντισθένης βέβαια τραβάει για κατάθεση. Θα ήταν ευκολότερο πολύ για αυτό να χέσει 30 μέρες συνεχώς και ακόμα πιο πολλές. Πρώτος άντρας, σκασμός με αυτά που λες. Δεύτερος άντρας, και ο χοροδιδάσκαλος καλήμαχος θα φέρει από τον Καλία ποιότερα νομίζει να προσφέρει. Τι λες εκεί, ο άνθρωπος το βιός θα χάσει τώρα. Πρώτος άντρας, κακά μιλείς. Δεύτερος άντρας, γιατί κακά, δεν είδες ως την ώρα πως όλα τα ψηφίσματα τραβούν τον ίδιο δρόμο. Εξέχασες τι έγινε στο Αλατιού τον νόμο. Πρώτος άντρας, α βέβαια. Δεύτερος άντρας, και ξέχασες και τα άλλα τα ψηφίσματα που βγήκαν για τα χάλκινα και κάλπικα νομίσματα. Πρώτος άντρας, τι λες, με αυτό το νόμισμα και εγώ εχατακώθηκα. Γιατί στα φίλια πουλήσα και με χαλκό που κόθηκα και τράβηξα στην αγορά αλεύρι να αγοράσω. Όταν την ώρα που άνοιγα το σάκο να τον πάσω, λέει ο Κύριξ το χαλκό να μην παραδεχτούμε. Και ας είμαι μόνο του λοιπού θα μεταχειριστούμε. Δεύτερος άντρας, και ο όρκος σου δεν αντυχεί στα αυτή που δώσαμε όλοι τα 500 τάλαντα να μαζευτούν στην πόλη από το 400 κατά το Ευρυπίδη τη γνώμη. Και ποιος έπαυσε επένες να το δίδει, σαν εξετάστη όμως και βρέθη κουραφέξαλα και αυτός ο ένας νόμος, τότε τον Ευρυπίδη στρώσαν στο Βρυσίδι. Πρώτος άντρας, τώρα τα ίδια πράγματα με τότε δεν υπάρχουν. Τότε είμαστε άρχοντες εμείς, τώρα γυναίκες άρχουνε. Δεύτερος άντρας, το κατ' εμέ μόνοι μου για αυτές φροντίδα θα είναι, μα το Θεό της θάλασσας να μην με κατουράνε. Πρώτος άντρας, τι τσαμπουνάς δεν ξέρω. Προς τα παιδιά, δώσ' μου το ξύλο εσύ παιδί, τα πράγματα να φέρω. Λαμβάνει το ξύλο και ετοιμάζεται να αναρτήσει εξ αυτού τα σκεύη του. Εισέρχεται ο Κύριξ όσοι λαμβάνει θέση επί βάθρου, την όση στο μέσο της σκηνής και κηρύττει μεγαλοφόνος. Κύριξ, πολίτε, από σήμερα στη στρατηγό τραβάτε. Για να σας πει ο κλήρος σας και η τύχη που θα πάτε να κάτσετε, θα βρείτε κάθε τραπέζια παντού ετοιμασμένη, που είναι με όλα τα αγαθά του κόσμου φορτωμένη, και κάθε κλίνη με μαλλιά και τάπητες στρωμένη. Οι μυροπόλιδες γραμμή κρατήρες σας γεμίζουνε, από κρασιά με στη φωτιά οι μπριζόλες σε τσιρίζουνε, και περασμένοι οι λαγοί μες στα σουβλιά γυρίζουνε, πίτες καλοφουρνίζονται, τα στέφανα στολίζονται, στραγάλια καβουρδίζονται, όλες οι κόρες οι πιονιές ψήνουν αγάλια τη φάβα στα τσουκάλια. Και ένας πουτανιάρης και ο πρώην καβαλάρης με τη στολή του υπηκού εκεί κοντά γυρίζει και διαρκώς των γυναικών τα πιάτα καθαρίζει. Και ο γέρον με ένα φόρεμα κομψό και με κατσάρι, με ένα παιδί χασκάρι και έχει παραρριμένα παπούτσια του και χλένα. Και ο ψωμάς σας καρτερεί, την ώρα σας μη χάσετε, και ελάτε τα σαγόνια σας πωλείτε για να γυμνάσετε. Ο Κύριξ κατέρχεται και απέρχεται δεξιόθεν. Δεύτερος άντρας, σαν είναι έτσι το λοιπόν εμένα τι με μέλη, τραβώ κι εγώ για το φαΐ, η πόλη σαν το θέλει. Πρώτος άντρας, άι και για πού παρακαλώ αφού δεν έχεις δώσει. Δεύτερος άντρας, για το φαΐ. Δεν θα το φας αν έχουν νου και γνώση, πριν καταθέσεις βέβαια. Δεύτερος άντρας, πολύ καλά τα δίνω. Πρώτος άντρας, πότε λοιπόν. Δεύτερος άντρας, εμπόδιο μονάχος δεν θα γίνω. Πρώτος άντρας, γιατί. Δεύτερος άντρας, κάλλοι θα αργήσουν περισσότερο επίσης. Πρώτος άντρας, εσύ όμως εντωμεταξύ τραβάς να τη γεμίσεις. Δεύτερος άντρας, θα πάθω τι παρακαλώ. Κάθε πολίτης με μυαλό αρμόζει της πατρίδας του τους νόμους να κρατεί. Πρώτος άντρας, ηρωνικός, χέμ, κι αν σε εμποδίσουν τι. Δεύτερος άντρας, θα πάω να αγωθώ κι εγώ με την κεφαλή σκυφτή. Πρώτος άντρας, κι αν δουλέψει ξύλο τι. Δεύτερος άντρας, θα τις ενάξω στον κριτή. Πρώτος άντρας, κι αν σε κοροϊδέψουν τι. Δεύτερος άντρας, στην πόρτα θα σταθώ μπροστά. Πρώτος άντρας, και τι θα κάνεις δηλαδή. Δεύτερος άντρας, και όποιος τα φαγητά βαστά θα τα βουτώ. Πρώτος άντρας, και στερνός θα ήσουν όλου του κόσμου. Προς τους ακολούθους του. Παρμένον Σίμων, πάρτε στους ώμους σας το γιος μου. Η ακόλουθη εκτελούση. Δεύτερος άντρας, στάσου και σε βοηθώ κι εγώ. Πρώτος άντρας, εσύ κάνε τη δουλειά σου, γιατί φοβάμαι μην πεις πως είναι και δικά σου, όταν στη στρατηγική να μας αυτά θα καταθέσω. Αναχωρεί αριστερόθεν, ακολουθούμενος υπό το θεραπόντον φερόταν τα σκεύη. Δεύτερος άντρας μόνος. Μα το Θεό, πρέπει να βρω λοιπόν κανένα μέσο που για όσα χρήματα στο σπίτι να τα κρύψω, χωρίς και από το κοινό φαΐ με τρόπο να απολύψω. Να μια ιδέα που νορθεί, τι κάθομαι κι αργό,
Εμπρός λοιπόν για το φαΐ να τυλωθώ κι εγώ. Φεύγει δεξιόθεν. Τέλος του 4ου κεφαλαίου. Εκκλησιάζουσε στο Αριστοφάνη. Αυτή είναι μια ηχογράφηση της LibriVox. Όλες οι ηχογραφίες της LibriVox ανήκουν στη δημόσια κυριότητα. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να συμμετέχετε εθελοντικά, επισκεφτείτε τη σελίδα LibriVox.org. Μετασκευή της σκήνης σειρά εκείσκων μονόροφων με θύραν και παράθυρων έκαστος. Αυλητής βρίσκεται εξαπλωμένος παρά το δεξιό παρασκήνιο. Είναι νύχτα. Σκηνή πρώτη. Πρώτη γριά εις το προς δεξιά της σκηνής παράθυρων. Ακόμα πως δεν εφάνηκαν οι άντρες, είναι ώρα. Και περιμένω ώρα αργή αφού μπλαστρώθηκα αυτιασίδι όσο μπόρεσα. Κίτρινη φούστα φόρεσα και με καμώματα τρελά κρυφό τραγούδι τραγουδώ. Κι είμαι έτοιμη στην αγκαλιά να αρπάξω όποιον άντρα ειδώ. Μουσι ελάτε, βάλτε μου στο στόμα ένα γλυκό τραγούδι ιωνικό. Άδει σιγά με κομικά ακίσματα. Ταυτοχρόνως η Νανής εμφανίζεται εκ του παραθύρου της έναντι της οικίας και ακροάτες. Σκηνή Β. Πρώτη γριάς, Νεανίδα. Νεανής. Κάτι πρωτύτερα από μέξε μύτησες βρες σάπια. Θάρεψες κλιματαριά πως θα τριγύσεις κάποια. Την ώρα που λείπα εγώ και βγήκες μουρμουρίζοντας να αρπάξεις από τον αγορά κανένα γυρίζοντας. Και εγώ σαν κάνεις τούτο εσύ θα τραγουδήσω πάλι από τη μεριά την άλλη. Η μέθοδος και πρόστιχη και αστεία να είναι πρέπει. Μα φέρνει διασκέδαση σε εκείνον που τη βλέπει. Διέρχεται πρώτος γέρος. Η πρώτη γριά καταρχάς διατίθεται να το μιλήσει, αλλά βλέπω σαν τούτον γέροντα συγκρατείται. Ο γέρον παρέρχεται. Πρώτη γριά, μίλα με αυτό το γέρο σου και τράβα από εδώ πέρα. Και εσύ ψυχή μου αυλητή να πάρεις τη φλογέρα και έλα να παίξεις μουσική κομμάτια διαλεγμένα. Όπου να είναι άξια για σένα και για μένα. Ο αυλητής υπακούει δια του αυλού, η δε γριά απαγγέλει καταλήλως. Όποιος ποθεί να γλυκαθεί με μένα να έρθει να κοιμηθεί. Η κάθε νιά δεν ξέρει πως να τα καταφέρει και ξέρει τα τερτύπια μόνο εγριά ετρύπια. Ούτε από μένα πιο καλά ξέρει καμιά να κολλά στο φύλλο που θα λακταρά και θα το σφίξει μια φορά. Οι άλλες κάνουν και φτερά. Νεανίδα απαγγέλουσα εκ του εταίρου παραθύρου δι' υποκρούσεως του αυτού αυλού. Πάψε και μη με ζηλεύεις πια, την κάθε νιά γριά σου πια. Γιατί είναι εκείνη τρυφερή, στα δυο της μίλια δροσερή και το απαλό της το μερί. Μας έβγαλε στη μούρη σου και εσύ πασαλημένη, λες και όχι αγαπητικός, μα χάρωσε προσμένη. Πρώτη γριά προς την Νεανίδα, η τρύπα σου ξέρει να μείνει. Και αυτό το στρώμα και την κλίνη κατά τον νόμο θα τα χάσεις, αν πας με άντρα να τα φτιάσεις. Φίδι στην κλίνη θα παδίσεις, και αν έχεις όρεξη για τη δουλειά, πιάστο και σφίξε το στην αγκαλιά να το φιλήσεις. Νεανής με τα αερονικού παραπώνω. Αλλήμον τι θα γεννώ, βαρβάτος δεν ζυγώνει, κι είμαι εδώ μέσα μόνη. Η μάνα μου πήγε αλλού και δεν με μέλει τώρα. Κυρούλα, σε παρακαλώ, φέρε το καυλογόρα. Και ό,τι για σένα επρόσταξαν του νόμου τα γραμμένα, σορκίζομαι πως θα γινούν καλύτερα με μένα. Πρώτη γριά, για το γαμίσι το ιωνικό σε γαργαλάει δόλιο θηλυκό. Και μάλιστα θαρώ πως αγαπάς και κατά τους λεσβίους να το πας. Αλλά ποτέ μη το πιστέψεις πως τη δική μου ειδονή θα κλέψεις. Και δεν θα χάσω ό,τι μου γουστάρει, ούτε την ώρα για δική σου χάρη. Πάβει η υπόκριση στο αυλού. Τραγούδα ό,τι σου έρχεται και κοίτα σαν τη γάτα. Πρώτα θα πάνε στις γριές και ύστερα στα νιάτα. Νεανίδα. Για να τη τάψουν βέβαια. Πρώτη γριά, καινούριο πάλι τούτο. Νεανίδα, καινούρια θέλει μια γριά τέτοιο που έχει χάλι. Πρώτη γριά, δεν είναι εδώ το γύρος μου που λείπει θα σου κάνει. Νεανίδα, τι άλλο το φιασίδι σου ή μήπως το βοτάνι που βγάζει κόκκινη μπογιά η ρίζα του που στίφτης. Πρώτη γριά, τι μου μιλάς, Νεανίδα, γιατί και εσύ στο παράθυρο σκύφτης. Πρώτη γριά, εγώ μονάχη τραγουδώ, στον επιγέννη τον καλό που περιμένω να έρθει εδώ. Νεανής, ποιο άλλο θα έχει αραστεί του λόγου σου και φίλο, που να σου πρέπει πάρα αυτόν τον γέρο τον ψωρίλο. Πρώτη γριά, πρόσμενε την εξήγηση ο νιός θα σου κάνει, που θα έρθει γρήγορα σε με, ώστε και παρατηρεί προς τα αριστερά παρασκήνια και νάτος φτάνει. Νεανής, δεν έρχεται εδώ πέρα για σε γριά χολέρα. Πρώτη γριά, τώρα θα δεις τι κάρα εσύ, Νεανής. Τώρα θα στα αποδείξω κι εγώ και εκείνος γρήγορα πηγαίνω να τα ανοίξω, εισέρχεται ταχαίως. Πρώτη γριά, τρέχω κι εγώ, αυτός θα έρθει με μένα δίχως άλλο, να μάθεις πως το δίκαιο μου είναι πιο μεγάλο. Εισέρχεται ταχαίως.
Σκηνή τρίτη. Νεανίας και μετά λίγο πρώτη γριά και Νεανίδα. Νεανίας εισέρχεται αριστερόθεν κλονούμενος εκ της μέθην με δάδα ανημένη στα σχήρας. Αχ, ήθελα να μπορέσω κοντά στη νιά να πέσω προτού μου έρθουν για πλάκωμα γριές και κουτσομίτες. Αυτό δεν υποφέρεται σε ελεύθερους πολίτες. Πρώτη γριά, καθ' αυτήν εξερχόμενα εις το παράθυρο. Μωρέ, κι αν τζιτζικώσεις στο κλάψιμο, μα το Θεό εμένα θα πλακώσεις. Πάει εκείνος ο καιρός της χαριξένης, πάει που με τραγούδια ήξερε καθένας να αγαπάει. Χέμ τώρα βλέπεις όμως δημοκρατία έχουμε και το προστάζει ο νόμος. Ας έμβω να κρυφθώ εδώ και τι θα κάνει να το εδώ. Εισέρχεται νεαρός. Δώστε Θεέ την όμορφη κοπέλα να βρω μόνο που τόσο ρούφηξε κρασί και από τον πόθο λιώνω. Νεαρά εξέρχεται εκ του παραθύρου καθεαυτή. Έτσι λοιπόν σε γέλασα αγριά καταραμένη, νόμισε πως έφυγα και τώρα μέσα μένει. Προς το νεαρό. Και γι' αυτόν εγώ μιλούσα, έλα αγάπη μου απάνω και στο πλάι μου κοιμήσου, να γλυκάνω την ψυχή σου, ο έρωτας με τυραννεί για τα ωραία σου μαλλιά και έχω μια φωτιά τρανή που μου φάγε την αγκαλιά. Έρωτα σε παρακαλώ, κάμε μου τούτο το καλό και φέρ τον γρήγορα να έρθει στο πλάι μου να κοιμηθεί. Νεαρός κάτωθεν, έλα κάτω, έλα και στην πόρτα σου να βγεις γιατί μου έρχεται σαν τρίλα και θα πέσω κατά γης. Θέλω φίλοι μου απάνω στη γλυκιά σου αγκαλιά δυνατό καυγά να κάνω και με τα δυο σου τα κολλιά. Ω Αφροδίτη, αχ, γιατί με τρέλανες γι' αυτή. Έρωτα σε παρακαλώ, κάμε μου τούτο το καλό και φέρ τη γρήγορα να έρθει στο πλάι μου να κοιμηθεί. Νεαρά, αυτά που άκουσες να υπώ δεν εξηγούν τον πόθο που στην ψυχή μου νιώθω. Αγαπημένο μου πουλί, άνοιξε δώσ' μου ένα φιλί, πονώ για σένα, πονώ πολύ. Νεαρός, χρυσό μου εσύ βλαστάρε της Αφροδίτης, μέλισσα της μούσας, κάθε χάρη σε έθρεψε με άφθονη τροφή. Για χάδια και φιλιά μορφή, άνοιξε δώσ' μου ένα φιλί, πονώ για σε, πονώ πολύ. Πρώτη γριά εξερχόμενη από την πόρτα, τις πόρτες τι χτυπάς, εμένα τάχα αγαπάς. Νεανίας φέρω τη δάδα προς το πρόσωπο της γριάς. Αμπα. Πρώτη γριά. Μα πώς εκτύπησες για να μου πεις απάνω. Νεανίας. Μπα κάλιο να πεθάνω. Πρώτη γριά. Τι αγαπάς λοιπόν εσύ και ήρθες σε αυτά τα μέρη με το δαδί στο χέρι. Νεανίας. Κάποιο βαρβάτο θέλω. Πρώτη γριά. Ποιον. Νεανίας. Όχι και τον σεγάμι που στέκεις να τον καρτερείς να έρθει να σου την κάμει. Πρώτη γριά. Μάτι θεά. Θες δε θες εμένα. Πες πως μπήκες. Νεανίας, βραδέως και εντόνως, 60 χρόνων δίκες ποτέ δεν δικαστήκανε και όλες αναβληθήκανε. Και δικαστήκανε μόνο εκείνες που δεν κλείσανε τον 20ο χρόνο. Πρώτη γριά, στην εξουσία που είχατε την πρώτη γλυκανάλατε, αυτές τις μόδες βγάλατε και αυτές τις κουταμάρες, μα τώρα θα εισάγονται μπροστά οι 60'ρες. Νεανίας, ναι, όποιος θέλει δηλαδή να πάει με την τύχη, όπως τα ζάρια γίνεται, ας πάρει όποια τύχη. Πρώτη γριά, μα με τα ζάρια όπως λες δεν τρως και τα πεινάς. Νεανίας. Δεν ξέρω τι μου τσαμπουνάς. Την πόρτα αυτή χτυπώ εγώ, έτσι θα ρω καλύτερα. Πρώτη γριά, όταν χτυπήσεις δηλαδή την πόρτα μου πρωτύτερα. Νεανίας, εγώ δεν θα χτυπήσω. Κρυσάρες να ζητήσω. Στρέφεται να φύγει, αλλά συλλαμβάνεται από την πρώτη γριά. Πρώτη γριά κολακευτικός. Το ξέρω εσύ πως μ' αγαπάς και τώρα ίσως θα απορείς που ήρθες στην πόρτα να με βρεις. Έλα κοντά και δώσε μου το στόμα σου, το γλυκό σου. Νεαρός, αμπά φοβάμαι μάτια μου τον αγαπητικό σου. Πρώτη γριά, ποιον. Νεαρός, τον είναι δοξότερο από όλους τους ζωγράφους. Πρώτη γριά, ποιον. Νεαρός, που στολίζει τα σταμιά που βάζουνε στους τάφους. Κρύψου λοιπόν μη σε δεις στην πόρτα πως κατέβεις. Πρώτη γριά, έννοια σου και κατάλαβα καλά το τι γυρεύεις. Νεαρός, όμα το δία ένιωσα κι εγώ πολύ καλά τι έχεις στα μυαλά. Πρώτη γριά, σύρουσα αυτόν μάτι θεά που έτυχε σε μένα να σε ρίψει δεν θα σε αφήσω. Νεαρός, βρε γιαγιά, θα ρω πως σου έχει στρίψει. Πρώτη γριά, λέγε μου κι άλλα ακόμα, μα θα σε πάω σέρνοντας μέσα στο δικό μου στρώμα. Νεαρός, όσοι κατά αυτόν και έπειτα αγοράζουνε τσιμπίδες από το κουβά, τα κρέατα να βγάζουνε, δεν κατεβάζουν τη γριά μέσα στις βαθιές πηγάδες, να αρπάζει με τα κρέατα μαζί με τους κουβάδες. Πρώτη γριά, δυστυχισμένες σώπα πια και μη με κοροϊδεύεις και έλα με μένα ανέβεις. Νεαρός, εγώ δεν σου χρωστώ αν φόρο δεν επλήρωσες 500 στην πόλη από τα χρόνια σου. Πρώτη γριά, μάτι θεά μακάρι να πέφτω να γλυκαίνομαι με κάθε παλικάρι. Νεαρός, αλλά εγώ με τις γριές αισθάνομαι αηδία και δεν θα το δεχόμουν ποτέ. Πρώτη γριά, όμα το δία με το στανιό τον κόπο θα λάβεις παλικάρι μου. Νεανίας, και τάχα με ποιο τρόπο. Πρώτη γριά, χέμι είναι ψηφισμένα τα πράγματα που πρέπει εσύ να έρθεις μαζί με μένα. Νεαρός, και ποιο είναι το ψήφισμα παρακαλώ, για πες το. Πρώτη γριά, στο λέω και άκουσέ το, πανηγυρικός.
Νόμο βγάλεν οι γυναίκες, όταν νιώσει τη μια ποθεί, δεν μπορεί να την πλακώσει στην γριά προτού χωθεί. Και αν πρωτήτερα δεν θέλει τις γριές να τις γαμεί και τις νιές επιθυμεί, τότε και οι γριές θα βγαίνουν και θα τρέχουν κούτσα κούτσα και τιμωρητοί θα αρπάζουν κάθε νιόν από την πούτσα. Νεανίας, τότε προκρούσεις θα γεννώ κι εγώ, αλίμονό μου. Πρώτη γριά, θα πας με τη διάταξη και του δικού μας νόμου. Νεαρός, κι αν έρθει κάποιος φίλος μου ή κάποιος συνδημότης και με τραβήξει από εσάς, πρώτη γριά, μάθε λοιπόν εν πρώτης ότι ο άντρας σήμερα δεν θα μπορεί να βγει σαν τις γυναίκες μέχρι χθες και να συναλλαγεί με αξία μεγαλύτερη ενός κιλού σιτάρι. Νεανίας, κι αν θέλει να παρατηθεί με όρκο λόγου χάρη όπως στις δίκες γίνεται που έχουν αδικίες, πρώτη γριά, άμπα, εδώ θα λείψουν και οι στρεψοδικίες. Νεαρός, θα πω πως είμαι έμπορος και αυτό θα είναι η αιτία, θα απαλλαχτώ και από αυτή τη φοβερή θητεία. Πρώτη γριά, θα το πληρώσεις κλαίγοντας. Νεανίας, και τι λοιπόν θα κάνω. Πρώτη γριά, θα έρθεις να πάμε απάνω. Νεαρός, μα τι θα έρθω με το στανιό. Πρώτη γριά, θα έρθεις και με τον τρόπο του Διομήδη του ληστή που αρπάζει από τον τόπο τους άνδρες όσους έβρισκε και τους εκλείουσε ώρες να περνούν με το στανιό με τις δικές του κόρες. Και αυτές από τη λύσα τους βυζένανε τον καθέναν ώσπου τον επεθαίνανε. Νεανία, σε τότε βάλε ρίγανη στο στρώμα που θα πέσεις. 4 κλιματόβαργες σπασμένες να προσθέσεις. Στην κεφαλή σου δέσε, πάρε και στάμνες νεκρικές και γύρω γύρω θέσε. Και όστρα κοβάλε με νερό στην πόρτα σου να μένει, να ανέβεται όποιος έρχεται από την πεθαμένη. Πρώτη γριά, θα μ' αγοράσεις έννοια σου εσύ και το στεφάνι. Νεανίας, μα το Θεό, το κέρνο στεφάνι αν σου φτάνει, και αυτό θα τα αποκτήσεις, γιατί θα ρω πως μόλις μπεις θα πέσεις να ψοφήσεις. Νεαρή εξερχόμενη, πού τον πας. Πρώτη γριά, στο σπίτι μου, αυτός είναι για μένα. Νεαρός, τα έχεις γριά χαμένα. Τέτοιος που είναι αυτός ο νιός, δεν έχει χρόνια τόσα να έρθει κοντά να κοιμηθεί με σένα γριά γκιόσα. Δεν θα είσαι πια γυναίκα του, θα σε έχει και μητέρα. Κι έτσι αυτός ο νόμος σας αν πιάσει πέρα-πέρα, τότε γεμάτη ολιγία από ειδήποδες θα βγει. Πρώτη γριά, βρες είχαμε όλες αυτές τις κουταμάρες τις πολλές από τη ζήλια σου τις λες. Μα έννοια σου και από με θα το βρεις κακομοίρα. Απέρχεται, νεαρός. Στο δίατο σωτήρα, κορίτσι μου γλυκύτα, το κάμε μου αυτή τη χάρη και γλίτωσέ με από αυτό το γέρικο κουφάρι. Και εγώ για τούτο το καλό θα σου προσφέρω πάλι σε μια ολόκληρη βραδιά χάρη παχιά μεγάλη. Ενώ η νεαρά ετοιμάζεται να σύρει τον Νεανία προς τη θύρα της, εκ της πλησίων θύρας ορμάει δεύτερη γριά. Σκηνή δέλτα, δεύτερη γριά Νεανίας. Δεύτερη γριά, μωρέ εσύ που το τραβάς αυτόν από το δρόμο και παραβαίνεις φανερά τον ψηφισμένο νόμο ενώ είναι γραμμένα πρωτήτερα σε μένα να έρθει και να πλακώσει. Νεαρός, ο κακομοίρης που ήμουνα, πού θα έχεις ξετρυπώσει και μου ξεπετάχθηκες, κακό που να σου έρθει μεγάλο, ουφ, τούτη είναι βάσανο χειρότερα από το άλλο. Δεύτερη γριά, σύρουσα τον Νεανίαν, έλα εδώ, Νεανίας, τη νεαρά. Παρακαλώ μικρή μου μη μ' αφήνεις το κακομοίρη να συρθώ μέσα στα νύχια εκείνης. Η νεαρά φεύγει. Δεύτερη γριά, σε σέρνει ο νόμος και όχι εγώ. Νεαρός, τάχα γιατί δεν είπες ότι με σέρνει μια βλογιά που έχει πληγές και τρύπες. Δεύτερη γριά, άφησε τρυφεράδι μου τα λόγια και έλα πάνω. Νεαρός, στάσου λοιπόν πρωτήτερα τη χρία μου να κάνω να πάρω θάρρος γιατί αλλιώς ο φόβος θα με κόψει. Μες στη δουλειά σου θα με δεις με κίτρινη την όψη. Δεύτερη γριά. Θάρρος και τράβα, χέζεις να εδώ που θα σε πάσω. Νεαρός, φοβάμαι μήπως πιότερα από ό,τι θέλω φτιάσω. Σου βάζω 2 εγκυητάς αξιόχρεος. Δεύτερη γριά, τι, ας λείψουν εσύ τον Νεανία, ορμά εκ της ετέρας θύρας, η τρίτη γριά. Σκηνή πέμπτη. Τρίτη γριά και ανωτέρω. Τρίτη γριά προς τον νεαρό. Πού το πας του λόγου σου με αυτή. Νεαρός, εγώ δεν πάω, σέρνομαι όποια κι αν είσαι. Δώσ' μου βοήθεια από το αγαθά όλα να ειδείς του κόσμου και μη με αφήνεις να αγαθώ μες στις γριά φακλάνες. Βλέπω την τρίτη γριά ο νέος εκ των πλησίων αποχωρών μεταφρίκης. Ω Ηρακλήδη, όσκουροι, κορύβαδες και πάνες. Τώρα μου φορτώθηκε κι άλλο κακό μεγάλο, χειρότερο από το άλλο. Παρακαλώ, τι είναι αυτό το πράγμα τώρα πάλι. Μη τύχει κι είναι υπήθηκος και έχει φτιαχτισίδι βάλει ή μήπως και αναστήθηκε καμιάς γριάς βρικόλακας και απάνω μου εχήθηκε. Τρίτη γριά, σύρουσα τον Νεανία. Έλα μαζί μου από εδώ και μη με κοροϊδεύεις. Δεύτερη γριά, σύρουσα τον Νεανία. Όχι εδώ. Τρίτη γριά, όπως παραπάνω, δεν θα το φας εκείνο που γυρεύεις, δεν τα αφήνω. Δεύτερη γριά, όπως παραπάνω, ούτε εγώ με σένα μείνει μόνος. Νεαρός, βρε θα με κομματιάσετε, κακός ψυχρός σας χρόνος. Δεύτερη γριά.
Σε μένα εχθείς προστάζουνε του νόμου τα γραμμένα. Τρίτη γριά. Όχι, κι αν έβγει μια γριά πιο άσχημη από σένα. Νεανίας, βρε, για σταθείτε. Κι αν εσείς με κάνετε κομμάτια, πώς θα μπορέσω πια να δω μια όμορφη στα μάτια. Τρίτη γριά. Κάμε καλά, μα πρώτα αυτό θα κάνεις δίχως άλλο. Νεαρός, μα ποια πρωτύτερα από τις δυο τα μάτια μου θα βγάλω. Δεύτερη γριά, δεν το ξέρεις, κόπιες από εδώ. Τον Σύρι. Νεαρός, δείχνοντας την τρίτη. Μ' αφήσει η άλλη. Τρίτη γριά, Σύρουσα αυτόν. Θα έρθεις με με. Νεαρός, δεικνύω τη δεύτερη. Και αυτή εδώ που δεν μ' αφήνει πάλι. Δεύτερη γριά, όμα το δία τον κρατώ και δεν σου τον αφήνω. Τρίτη γριά, και εγώ δεν σου το δίνω. Νεανίας, τι βαρκαδόροι θα είστε και οι δυο σας κακοί. Πρώτη γριά, γιατί. Νεανίας, τράβα από εδώ μια, τράβα η άλλη από εκεί, θα βγάζετε τις πλάτες από τους επιβάτες. Δεύτερη γριά, τράβα μπροστά και τσιμουδιά. Τρίτη γριά, με με θα βγάλει τη βραδιά. Νεαρός, μα είναι φανερό πως πάτε με ένα ψήφισμα που βγήκε ένα καιρό και αν ήσαν ένοχοι πολύ για έγκλημα μεγάλο, έκαναν δίκες χωριστά ο ένας από τον άλλο. Πρέπει λοιπόν ωστόσο να χωριστώ κι εγώ στα δύο, τις δυο σας να πλακώσω. Πώς θα τραβήξω δυο κουπιά λοιπόν και για τις δύο. Δεύτερη γριά, φάε μια χύτρα από βορβούς και θα γεννήσει θηρίο. Νεαρός, αλίμονο μου, δύστιχος, τράβα και τράβα να με κοντά στην πόρτα με έφερε. Δεύτερη γριά, δεν μου γλιτώνεις, πάμε να κλειστώ με σένα. Το Σύρι προς τη θύρα της. Νεαρός, από το να σε βρω δυο κακά, καλύτερα να σε βρει ένα. Δεύτερη γριά, αποσύρεται μενόμενη στον οίκο της. Τρίτη γριά, μάτι είναι κάτι, τώρα πια σε μένα θα κολλήσεις. Θελήσεις, δεν θελήσεις. Νεαρός έκτισε από την πόρτα της τρίτης. Τι συμφορά που με έβρικε να πέφτω νύχτα μέρα και ένα ψωφίμι να γαμώ και μια σκουλικαντέρα. Και όταν γλιτώσω μια φορά, ωστόσο από εκείνη θα με έβρει κι άλλη φρύνη. Να μου ρηχτεί με νάζια που θα είναι τα σαγόνια της από φτιασίδη βάζα. Δεν είμαι άτυχος λοιπόν, στο δία το σωτήρα, δεν είμαι άδρας δυστυχής, κακή δεν έχω μοίρα, να ταξιδέψω σήμερα με δύο θεριά ανήμερα. Αν πάθω στο ταξίδι μου φουρτούνες και τρομάρες, θα φταίμε από όλους χωριστά στην πόρτα που θα πω μπροστά και πιάστε ζωντανή κι αυτή και πίσω αλήφθετη καυτή, κατόπιν να αναλύσετε μολύβι και στα πόδια της τριγύρω να το χύσετε και στήστε μου τη ύστερα στον τάφο μου τη λάμνα για νεκρική μου στάμνα. Απορρίπτει το στέφανο της κεφαλής και εισέρχεται σειρώμενος υπό τη τρίτη στο σπίτι της. Εισέρχεται χορός γυναικών και νεανίδων, σκηνή πέμπτη. Χορός θεραπενής και έπειτα. Βλέπυρος, θεραπενής, τι ευτυχής που είναι ο λαός και εγώ η δούλα καλή. Και η κυρά μου πιο πολύ και όλες εσείς που κάθε μια μπροστά στην πόρτα μένει και ο Δήμος και οι γείτονες και αυτοί ευτυχισμένοι. Μα το Θεό, είμαι κι εγώ μια δούλα κι όμως επήρα και έβαλα στο κεφάλι μου τα πιο ωραία μοίρα και από όλα τα μυρωδικά της θάσου είναι 1000 φορές πιο εκλεκτότερα που τα έχουν στις μποτίλιες και η μυρωδιά μας σχοβολεί πολύ καιρό στην κεφαλή. Μα τα άλλα όμως χάνουνε το μύρο τους ταχύτερα. Θεοί μου είναι πιο καλά, πολύ πολύ καλύτερα. Κέρασε άδολο κρασί και εφροσύνη θα έχεις τη νύχτα που θα ψάχνεις για να διαλέξεις ότι βρίσος μη γλυκά να χύνει. Αλλά τι να έχει γίνει, γυναίκες ο αφέντης μου που έχει την κυρά μου, χορός. Θα τον έβρεις εύκολα, περίμενα αυτουχά μου. Θεραπενής, μάλιστα νάτος, το έβαλε και εκείνος για το γλέντι. Εισέρχεται ο δεσπότης, ως της χάρη του κομικού ηρμού δυνάται να είναι αυτός ο Βλέπυρος. Τρισευτυχισμένα μου μακάρι έμω αφέντη. Βλέπυρος, εγώ, Θεραπενής, αν βέβαια εσύ όσο κανένας άλλος. Μα τους θεούς πιο ευτυχής θα ήταν πιο μεγάλος από την ευγενειά σου που στις ψυχές 30.000 και περισσότερες δεν έφαγε στην πάντα. Χορός, ευτυχισμένος άνθρωπος και από το φαΐ στον ύπνο. Θεραπενής, και τώρα για πού το βάλες αφέντη, Βλέπυρος, για το δείπνο. Θεραπενής, μάτι Θεό έσχατος από όλους πάσος τόσο, με πρόσταξη γυναίκα σου να έρθω να σε τσακώσω και με τις κόρες τούτες εδώ να έρθεις εκεί και εσύ περισσεύει χιώτικο κρασί και όλα τα αγαθά της γης. Έλα λοιπόν και μην αργείς προς το κοινό. Και ο καθένας θεατής που θα έχει ευχαρίστηση και ο κάθε μακριτής, αν ίσως δεν φρονεί αλλιώς, εκεί με εμάς ας πάνε και από όλα θα τους δώσουμε να κάτσουν για να φάνε. Βλέπυρος, χέμ τότε πες τα να ακουστούν από όλους και ελευθέρως κάλεσε όπου νιός βρεθεί, μικρό παιδί και γέρος κανένα μην αφήσεις και όποιον απαντήσεις, τραβώντας για το σπίτι σου, πες του καλά να ακούσει, πως περιμένει έτοιμο για όλους το τσιμπούσι. Θεραπενής, εγώ εκεί πηγαίνω, κρατώντας τούτο το δαδί που βλέπεις αναμένο.
Χορός, τι χάνεις τόσες ώρες και δεν τραβάς εκεί και εσύ μαζί με αυτές τις κόρες, και ενώ θα προχωρήσει το γλέντι το μεγάλο, τραγούδε για την όρεξη, θα ακούσεις να σου ψάλω. Η κορυφαία του χορού κάνει παράβαση προς το κοινό. Τώρα λίγο θα θελήσω στους κριτές μου να μιλήσω. Η σοφία από τη σοφία σας με κρίνουν στην εντέλεια, και όσοι θέλουν να γελάνε και ας με κρίνουν από τα γέλια. Και έτσι όλοι θα έχουν ίσει τη μερίδα τους στην κρίση. Και ο κλήρος που έχει πέσει και στο δικό μου έργο έδωκε την πρώτη θέση, όταν με τη σειρά θα έρθουν και τα άλλα να κρυθούν, ας μην είναι αιτία πάλι να ξεχάσετε όσα είπα από τη μια στιγμή στην άλλη. Μα συμφώνως με τον όρκο, ο καθένας θα σας κρίνει τους χορούς και ό,τι είπα μες στη μνήμη σας να μείνει. Και όχι σαν κακές πουτάνες όπου άλλο δεν θυμούνται, παρά μονάχα εκείνους που πέφτουν και κοιμούνται. Πάμε φιλενάδες τώρα, ας τραβάμε για το δείπνο να μην χάνουμε την ώρα. Και τα δυο σου πόδια κίνη με το κριτικό το βήμα, ημίχωρος. Όπως είπες και θα γίνει, χορός. Και οι λεπτοκαμωμένες και τα σκέλια σας κρατείτε το ρυθμό, και εκεί θα βρείτε μπαρμπουνοσελαχωρίτικο, μπριζόλο γαλεογλυκό, μελιτοπασαλιμένο, κοκοκοτοψημένο, λαγοτσιχλοκατσουλιερό, φαβοφασοπερίστερο, φασουλο κοτσιφοτριγόνι, έπειτα τραγανοπτερίγων. Συ που ακούς αυτά τα λόγια, πάρε γρήγορα το πιάτο και ένα όμορφο ποτήρι για να φας το πανηγύρι, όπου γίνεται εκεί κάτω. Ημίχωρος, που τα κρέατα σαλίκι πεινασμένα θα τραβάν. Χορός, σηκωθείτε απάνω, νίκη, στο φαΐ, ευή ευάν. Τέλος των εκκλησιάζων του Αριστοφάνη.